Για το χατήρι σου μιλέ, το δρόμο σου έχω πάρει. Για σένα ναι να τραγουδώ, με πίστη και καμάρι. Από παιδί με μάθανε, σε σένα να πιστεύω. Εσύ είσαι ό,τι αγαπώ, στον κόσμο τι λατρεύω. Ομιλήτησες, ομιλήτες, ομιλητάκια, καλησπέρα, καλημέρα, χαίρετε. Από όπου και αν μας ακούτε, από όπου και αν μας βλέπετε, 7ο επεισόδιο Off Report με το φίλο μου το Μύρο. Γεια σου Μύρο. Καλησπέρα Νίκο, καλησπέρα φίλες και φίλοι που μας παρακολουθείτε. Στον απόϊχο της πρώτης αγωνιστικής στο play-off, θα δούμε λίγο τα αγωνιστικά και τα εξωαγωνιστικά και νομίζω θα αναλωθούμε και αρκετά του αγώνα στο Βόλο. Το 1-1 που έφερε η ομάδα εχθές Κυριακή. Ναι, το ερχόμενο Σαββατοκύριακο πάλι διακοπή λόγω Πάσχα. Σωστά. Και μετά έχουμε το εντός με τη Λιβαδιά. Εξελίξεις με τα εισιτήρια είχαμε μέσα στη βδομάδα, θα τα δούμε και αυτά. Πριν ξεκινήσουμε τη θεματολογία μας, like στο επεισόδιο, subscribe στο κανάλι μας, συνεχίστε να μας στηρίζετε όπως το κάνετε μέχρι τώρα, ούτως ή άλλως. Και κάνα share. Και κάνα share βεβαίως και σχόλια και ό,τι θέλετε. Να το συζητήσουμε παρέα και όποιος θέλει εννοείται αυτό που λέμε σε κάθε επεισόδιο να συμμετέχει σε κάποιο από τα επεισόδια μας στέλνει ένα μήνυμα και πάρα πολύ εύκολα μπαίνει στην παρέα. Λοιπόν, Μύρο, μάτς... Από πού να αρχίσουμε? Από την επαλήθευση που είχαμε χθες σχετικά με την ανικανότητα των Ελλήνων διαιτητών πριν Αλέκτορ λαλήσει 3 έτσι λόγω και των ημερών ήρθε να μας επιβεβαιώσει δυστυχώς ο Τσακαλίδης. Παναγία μου, εμείς τώρα έχουμε πάθει κάτι από τους βασικούς υποψήφιους τώρα για να σφυρίξουν στο τελικό είναι αυτό, έτσι. Παναγία μου, νομίζω ότι Μεντερίδης με τον άλλο, ο Ευαγγέλου είναι ο άλλος. Όχι, αυτός ο Παπαπέτρου και ο Τσακαλίδης. Παπαπέτρου. Είναι οι δύο που επικρατές. Ναι, αυτοί οι δύο είναι να τις χαίρονται. Οι οποίοι τα κάνανε και οι δύο, δηλαδή και ο Τσακαλίδης εμάς και ο Παπαπέτρου στο μάτι του Άρη τα κάνανε ρόιδο. Πάμε από το αγωνιστικό που δεν θα κρατήσει πολύ νομίζω. Να ξεκινήσουμε από την ομάδα η οποία στο πρώτο ημίχρονο ήταν λίγο... Θύμισε εικόνα Βόλου regular της κανονικής διάρκειας. Ναι. Ράθυμη να την πω. Χάσαμε εκεί το άχαστο έχασε ο άλλος. Σαλσέδο, ναι. Χάσαμε 2 άχαστα βέβαια. Ένα στην αρχή και ένα στο τέλος. Θα τα πούμε γι' αυτά. Αλλά καταρχήν αναρωτιέμαι με τι έμπνευση και τι φλάς ας πούμε του ήρθε δεχόμενος την μπάλα, σαν να βαράει πέναλτι είναι εκεί πέρα όπως είναι, σουτάρει μόνος του και σουτάρει στην κλειστή γωνία, ανάμεσα από παίκτες και στη γωνία που καλύπτει ο τερματοφύλακας. Και υπάρχει και δίπλα του παίκτης. Και τη σουτάρει μάλιστα να πεις ότι το σουτάρει με το αριστερό, γιατί είναι αριστεροπόδαρος και λοιπά και θα πάει στην αριστερή γωνία, γιατί είναι πιο δύσκολο να φέρεις το διαγώνιο σουτ αν ήταν αριστεροπόδαρος τέλος πάντων για να πάει δεξιά. Αλλά είναι δεξιοπόδαρος. Τώρα εντάξει, πάνω στον αγώνα και εμείς τα replay και αραχτή και light, ξέρω εγώ, με το καφεδάκι. Εντάξει, έχει βάλει άλλα κι άλλα. Κρίνουμε και επικρίνουμε, ναι. Αλλά είναι άχαστο. Και έχει και ελεύθερο παιχνίδι δίπλα του Μάτιου τέρμα. Δηλαδή, άμα δεν θέλει να το αυτό, μπορεί να σπάσει. Και θα βλέπαμε τελείως διαφορετικό παιχνίδι. Από εκεί και πέρα η ομάδα πάλι καλά που δεν έφαγε κανένα γκολ να τρέχει. Μάλλον ίσως ήταν καλύτερα να φάει ένα γκολ στο πρώτο ημίχρονο, γιατί όπως είδαμε το μάτς, έπρεπε να φάμε τον γκολ για να ξυπνήσουμε. Ναι, καλά, δεν ξέρεις μετά. Εντάξει, τώρα είναι πάντα. Και το φάγαμε, εντάξει, προς το τέλος πάντων, στο τελευταίο τρίτο του αγώνα.
Αλλά αντιδράσαμε αμέσως, κάναμε ευκαιρίες, είχαμε τα διάφορα. Σοφαρίσαμε γρήγορα και μπορούσαμε να έχουμε κερδίσει κιόλας, έτσι είναι. Θα βλέπαμε βέβαια, καταρχήν είναι η ξεφτύλα και είναι για να καταλάβει δηλαδή ο κόσμος, επειδή εδώ θα τα λέμε ομά και άψητα τα πράγματα, για να καταλάβει ο κόσμος τι δούλεμα πέφτει. Μας έχουν ζαλίσει, να μην πω τι μας έχουν ζαλίσει, στον έρωτα, να μην πω τίποτα άλλο, από την αρχή της σεζόν, για το ημιαυτόματο offside. Αν βγήκε το δαχτυλάκι, Ναι, η παρανυχίδα. λίγο παραπέρα, ναι, και αν, ξέρω εγώ, ναι, ήταν μισό χιλιοστό και λοιπά ο άγκωνας, να μην πω τίποτα άλλο πάλι. Και δεν έχουν το goal line technology, για όσοι δεν γνωρίζουν, υπάρχει πριν από το VAR στην Premier League. Στην Premier League υπάρχει πάρα πολλά χρόνια. Έτσι, δηλαδή δεν είναι κάτι ανακαλύψαμε την Αμερική το wow. Πας από εκεί, ξεκινάς, βάλε το goal line technology και μετά και πρόσεξε πριν από λίγο. Κάπου πήρε το μάτι μου έτσι σκρολάροντας, περιμένοντας να συνδεθούμε τέλος πάντων και λοιπά. Πρόλαβα και είδα κάποια τελευταίες αναρτήσεις. Στο γήπεδο του Βόλου, ενώ στο ΆΚΑ πέρυσι υπήρχε goal line technology, στο γήπεδο του Βόλου δεν υπήρχε. Δεν θα υπάρχει. Ενώ στον τελικό, ναι. Πέρυσι στον τελικό υπήρχε, στο φετινό δεν θα υπάρχει. Λοιπόν, εγώ θέλω λίγο να σταθώ πρώτα στην ομάδα και μετά θα τον περιλάβουμε άνω κάτω και πλαγίως τέλος πάντων, τον κάθε Τσακαλίδη και τον κάθε Λανουά και την κάθε Επιτροπή Διατησίας τέλος πάντων. Γιατί το μάτς έχουμε χάσει μόνοι μας. Έχουμε χάσει πάλι ένα ημίχρονο. Έχουμε μια εικόνα που σου θυμίζει, δηλαδή είναι μια ομάδα που μπορεί να κάνει πράγματα και μοιάζει να μην θέλει να τα κάνει. Και περνάει ο χρόνος και σπαταλάμε ημίχρονα τέλος πάντων. Δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει. Όχι. Και επικόντι. Καλά, επί Κόντι. Πριν τον Κόντι η ομάδα δεν νομίζω ότι δεν ήθελε. Αλλά πριν τον Κόντι ήσουν ένα συνοθήλευμα, θα είχαμε πέσει ήδη. Έτσι. Θα είχαμε πέσει ήδη. Τώρα στα βάση δεν το συζητάμε. Δεν υπήρχε σωτηρία. Κυριολεκτικά. Αλλά μπες μέσα, βάλε ένα-δυο γκολ και κάνε μετά το παιχνίδι τέλος πάντων να το κουμαντάρεις. Κοίτα, εγώ καταλαβαίνω ότι μπορεί να μπαίνουμε έτσι λίγο πιο προσεκτικοί, να μην δεχτούμε γρήγορο γκολ. Πρώτη αγωνιστική είναι να δεις λίγο κακά τα ψέματα πώς πάει και το άλλο μάτς. Μα δεν μπορείς να κοιτάξεις, ρε Νίκο, πώς πάει το άλλο μάτς την ώρα που παίζεις εσύ. Θέλω να σου πω, ρε παιδί μου. Κοιτάζεις το δικό σου μάτς. Τι να το κάνεις δηλαδή. Ευτυχώς για μας. Τώρα εδώ θα κόστιζε, ας πούμε. Ευτυχώς για μας που δεν γύρισε ο Λεβαδιακός θα είχε τελειώσει το παραμύθι. Θα έχει τελειώσει το παραμύθι. Ναι, θα έχει τελειώσει. Και είναι και μεγάλη χαμένη ευκαιρία που δεν κέρδισε ο Λεβαδιακός να παίρνει το διπλό. Με μια νίκη και με μια νίκη το παίρναγε ήδη από τη δεύτερη αγωνιστική. Από τη δεύτερη αγωνιστική και του μετέφερε σε όλο το ψυχολογικό βάρος. Τώρα εντάξει, εμείς η ευχή μας είναι μετά τη δεύτερη αγωνιστική, τη τρίτη αγωνιστική να δούμε το δικό μου το Λαγουδάκι και το Χνάρι και τον τέταρτο τερματοφύλακα, όχι τον τρίτο. Και τους υπόλοιπους. Εντάξει, πάντως στο δεύτερο μήχρονο. Αλλά κοίταξε, ο Όφη φέτος με λίγο περισσότερο ωριμότητα, με λίγο περισσότερη σοβαρότητα, με λίγο περισσότερο πάθος, με λίγο περισσότερη συγκέντρωση στα παιχνίδια, θα μπορούσε να είχε κάνει μια ονειρική χρονιά. Είναι πολύ καλή χρονιά λόγω της παρουσίας στον τελικό και της διεκδίκησης της πέμπτης θέσης. Αλλά έχουμε σπαταλήσει και έχουμε πετάξει βαθμούς, δηλαδή τι να λέμε πάλι την Κηφισιά και το Βόλο, το μάτς στην κανονική, ξέρω εγώ κλπ. Αυτό, κατά τα άλλα. Εντάξει, στο δεύτερο μήχρονο ήταν καλή ομάδα, εμένα μου άρεσε τουλάχιστον. Στο πρώτο εντάξει ήταν... βασικά ούτε ο Βόλος ήταν. Το πρώτο μήχρονο ήταν όπως ήταν να το πάρεις. Εγώ διέκρινα δύο πραγματάκια έτσι πάνω
στην τακτική, αν θέλεις. Πρώτον, μας έλειψε ιδιαίτερα στο πρώτο ημίχρονο, μας έλειψε πάρα πολύ ο Λαμπρόπουλος, όχι αμυντικά, όσο δημιουργικά. Ναι, στο ανέβασμα. Ναι, κακά τα ψέματα. Όπως είναι το σύγχρονο ποδόσφαιρο και όπως παίζει ο Όφη, ένας παίκτης με την εμπειρία και τις παραστάσεις του Λαμπρόπουλου, θα δει σίγουρα καλύτερα το γήπεδο και θα μοιράσει καλύτερα την μπάλα από τον Χριστόπουλο. Εγώ επίσης δεν καταλαβαίνω γιατί. Όχι ότι ήταν άσχημη η τριάδα, ούτε στο μάτς με τον Άρη ήταν πολύ καλή και στο μάτς με τον Βόλο καλή ήταν. Αν εξαιρέσεις δηλαδή τον γκολ που δεχτήκαμε, που είναι λάθος του Χριστόπουλου, κατά τα άλλα έχουν πάει μια χαρά. Πώς αποφασίζει τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος κανονικής διάρκειας να αλλάξει τριάδα στην άμυνα? Τι μπορεί να συμβαίνει, γιατί καταπώνηση είναι 35 χρονών άνθρωπος, έτσι. Εντάξει, έχει περάσει ένας μήνας από το τελευταίο μάτς που έπαιξε κοντά. Ναι. Που είναι το μάτς με τον Ολυμπιακό. Και επίσης σε αυτά τα παιχνίδια τώρα θα είσαι αυτή την τριάδα. Δηλαδή ούτε ο Κρίσμανιτς επίσης δεν παίζει. Άρα και επειδή μένουν δύο, είναι άλλο ένα μάτς μέχρι το μάτς του τελικού. Με αυτή την τριάδα θα πάμε στο τελικό. Με το Λαμπρόπουλο το ρίχνουμε λίγο στην ηλικία που Ναι. εντάξει δεν είναι. Με τον Κρίσμανιτς. Ένας καλά γυμνασμένος ποδοσφαιριστής, τέλος πάντων με καλή ζωή και λοιπά και χωρίς τραυματισμούς, μπορεί, έτσι, ο Ρονάλντο παίζει ακόμα στα 40, ας πούμε. Ναι, εντάξει. Κρίσμανιτς. Αλλά ο Κρίσμανιτς είναι μια απορία που δημιουργεί. Και ο Πούγκουρας δεν είναι και 100%. Δηλαδή το είπε και ο ίδιος σε πρόσφατη συνέντευξή του, ότι ακόμα δεν είναι στο 100% του. Γιατί είχε μεγάλη εποχή από την αγωνιστική δράση. Εντάξει, το είχε πει όταν ήρθε. Όχι, τώρα πρόσφατα. Είπε ότι τώρα νιώθει καλά. Νομίζω την προηγούμενη εβδομάδα έδωσε μια συνέντευξη. Α, ναι. Δεν την πρόλαβα. Ότι νιώθει καλά, δεν είναι ακόμα στο 100% γιατί είχε μεγάλη εποχή, αλλά όσο παίρνει λεπτά, ότι νιώθει ακόμα καλύτερα. Ξαναλέω, δεν είναι ότι. Καλό θα είναι να ερωτηθεί ο Κόντις. ο Κόντις. Ναι, τουλάχιστον δηλαδή για αυτό με τον Κρίσμανιτς, για τον Λαμπρόπουλο, ναι, όχι, το ακούω, γιατί και ο Λαμπρόπουλος δεν ήταν πολύ καλό στα τελευταία. Κάτι άλλο που διέκρινα, και μάλιστα ο Αποστολάκης με την είσοδό του το επιβεβαίωσε, είναι ότι θα μου πεις έπαιζες τόσο καιρό έτσι. Και, δηλαδή τον ήθελα τον Αποστολάκη σε όλο το μάτς εχθές. Περισσότερο ίσως από τον Καραχάλια, ο οποίος ακόμα δεν είναι στο 100%. Και ο Καραχάλιος είναι ένας παίκτης κυρίως του ανασταλτικού ρόλου. Ναι, να καταστρέψει το παιχνίδι. Ενώ ο Αποστολάκης είναι ένα παιδί που είναι και τεχνίτης. Και το ξέρει και το κόπι που λένε, ξέρει μπάλα. Πολύ καλή τεχνική κατάρτιση. Κάνει απίστευτη πάσα στο γκολ, ένα μαγικό, δηλαδή αν το είχε κάνει αυτό ο Μόντριτς, ας πούμε, θα ήταν 2 μέρες, θα λέγανε το Μόντριτς τι πάσα. Κάνει φοβερή πάσα, ήταν ο μόνος τρόπος να φτάσει όπως έφτασε η μπάλα στον νους για να βγάλει τη σέντρα. Και κάνει και φοβερή ενέργεια και στο 95 που χάνει ο Ρωμάνο το άχαστο. Και εκεί. Και εκεί κάνει φοβερή ενέργεια. Εγώ θα ήθελα να την τελειώσει αυτό στη φάση. Εκεί. Έκανε το σωστό. Το σωστό έκανε. Το by the book. Έτσι. Το τι θα δούμε στην προπόνηση και τι είναι αυτό. Και το σωστό και το έκανε και 100% ακριβώς εκεί που έπρεπε μπάλα, στρωμένη, ό,τι έπρεπε. Τώρα κάτι, επειδή έχω αυτό το ντεζαβού. Ο Ρωμάνο, σε άλλο ένα μάτς τέτοιο. Με την Καλυθέα. Σε άλλο ένα μάτς δεν έχει χάσει με την Κηφισιά. Η Κηφισιά δεν είχε χάσει ευκαιρία, απλά δεν είχε πολύ φανεί, είχε μπει κανένα δεκάλεπτο. Όχι, υπάρχει ένα μάτς που έχει χάσει πάλι ένα ψιλοκραυγαλαίο προς το τέλος. Σε αυτό το λίγο που έχει παίξει. Μα νομίζω εκτός το μάτς της Κηφισιάς δεν έχει ξαναπαίξει. Αν δεν κάνω λάθος. Ήτανε με την Κηφισιά τότε. Δεν θυμάμαι να έχει χάσει γιατί ευκαιρία. αυτή η φάση είναι για μένα ντεζαβού. Δεν θυμάμαι να έχει χάσει ευκαιρία. Δεν θυμάμαι να σου πω την αλήθεια. Κι όμως το λέγαμε ότι θα μπορούσε να. Αυτό, εντάξει, δεν είναι τώρα να το πιάσουμε το παιδί. Είναι, καλά, εντάξει, επειδή πολλά βλέπω και διαβάζω και σχόλια. Δηλαδή τώρα έχουμε αρχίσει να του κόψουμε την μπάλα, διακοπή συμβολέου στο Ρωμάνο. Εντάξει, παιδιά, λίγο μαλακίες. Το παιδάκι τώρα. Εντάξει. Μην θυμίσω ότι λέγαμε για τον Κοστούλα μετά το Super Cup. Έτσι. Ναι. Να του κόψουμε την μπάλα. Τώρα αυτό υπάρχουν πάντα οι κυριολεκτικά άμπαλια, ας πούμε.
που θα πούνε το μακρύ και το κοντό τους. Και είναι και κακό δηλαδή να μπαίνεις και να σχολιάζεις αμέσως μετά που έχει τελειώσει ένα μάτς στα social, πάντα τα σχόλια είναι εν θερμό. Ελπίζω αυτή η φάση να μην στοιχήσει. Δηλαδή να μην λέμε στο τέλος ότι κοίταξε να δεις εκείνο τον γκολ να μπαινε, αυτοί οι 2 βαθμοί θα έκαναν τη διαφορά. Μας έχει κάνει φοβερή ζημιά ο Βόλος φέτος πάντως. Και μόνο το γεγονός ότι τον κερδίσαμε σε 3 μάτς. Μόνο το γεγονός ότι μας έχει στην ισοβαθμία. Ναι. Και θα έπρεπε, ακριβώς επειδή δεν τον έχει κερδίσει και ακριβώς επειδή έχεις δεχτεί αυτό το γκολ όπως το έχεις δεχτεί, που τώρα κρατιέμαι να μην αρχίσω, έτσι. Θυμήσου τώρα τι πέναλτι έδωσε στο μάτς αυτό της κανονικής διάρκειας, με 700.000 στο καρέ, ξέρω εγώ, για να βρούνε ότι βρήκε και πώς θα το δέσουν για να το δώσει. Και δεν έχει δώσει τουλάχιστον 2 εχθές. Εντάξει. Και δεν είναι μόνο αυτό. Ακόμα πρόσεξε, έχω κρατήσει μια σημείωση τέλος πάντων, που σου είπα καμιά φορά πιάνω ένα μπλοκάκι και γράφω καμιά σκέψη βλέποντας το μάτς. Περί κακής διατησίας, πριν γίνουν ακόμα οι φάσεις. Το πρώτο ημίχρονο. Ναι. Πρόκειται για κακό διατητή, πολύ σφύριγμα, χαμένα σφυρίγματα, λάθος σφυρίγματα. Δεν αφήνει το πλεονέκτημα. Σε μια φάση έχει σταματήσει την μπάλα και βγαίνει ο νους μόνος του, έτσι, γύρω στο 25-30 εκεί. Τον θυμόμαστε τον τύπο, δηλαδή εγώ δεν λέω ότι είναι εντεταλμένος ή οτιδήποτε, που πραγματικά όπως ότι είναι, αλλά οκ. Αλλά θυμίσου τον στο Super Cup. 9 στους 10 διατητές της Super League έχουν φιλήσει τόσο κατουρημένοι ποδιά για να φτάσουν εκεί, γιατί και τα λεφτά δεν είναι καθόλου άσχημα, ιδίως στη σημερινή εποχή. Όχι. Πρώτον. Και βέβαια είναι αυτοί την έχουν δει και λίγο, ξέρεις, είναι στο χωριό τους πρώτοι μάγκες, ότι είμαι ο Τσακαλίδης και ότι είμαι ο Φωτιάς, ξέρω εγώ. Στο χωριό τους, στη γειτονιά τους. Τέλος πάντων. Είναι πολλά τα... Και αν καταφέρουν τώρα, λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, ότι δεν υπάρχει Έλληνας διατητής στην Ευρώπη και δικαίως κλπ. Αλλά βάσει, ιδίως τώρα ας πούμε στην αρχή που υπάρχουν πολλοί αγώνες και κάθε χώρα θα βγάλει 1-2 διεθνείς, είναι το μη χείρον με τη λογική του, το μη χείρον βέλτιστο, το λιγότερο κακό ας πούμε, στο στέλνουμε έξω. Δηλαδή, ο Φωτιάς τώρα διεθνής διατητής. Στον τελευταίο φύλαθλο, να το πεις, από την Αλεξανδρούπολη μέχρι τα Σφακιά, θα γελάει 2 μέρες, ας πούμε. Φωτιά. Γι' αυτό, και εδώ τώρα αρχίσαμε. Αρχίσαμε και πάμε, γιατί δεν μας πάντα εκεί αυτό, οπότε πάμε να τα βγάλουμε. Να τα βγάλουμε και από μέσα μας. Να βγάλουμε το φτιάρι, να πούμε ότι είναι να πούμε. Και από πού να αρχίσω. Από το ποστάρισμα του Μιχάλη τον Μπούση στο Instagram. Αυτός είναι ο τρόπος αντίδρασης. Ο αγαπητός, ο λατρεμένος πρόεδρος με το Instagram, ότι θα του δώσει κανείς σημασία. Του έδωσε η ντροπή του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ναι, ο Μπέος. Του απάντησε στο Facebook. Απάντησε ο Μπέος, ουσιαστικά διαμαρτυρόμενος, το αδικήθηκε ο Μπέος. Δηλαδή... Ναι, για το χέρι το κολλημένο το... Ναι, και με τον Μπέο ασχολήθηκαν. Δηλαδή τα site το αναπαρήγαγαν. Με τον Μπούση δεν ασχοληθεί κανείς. Γιατί δεν είναι τρόπος αντίδρασης το ποστάρισμα. Καταρχήν. Το ποστάρισμα του story στο Instagram. Δηλαδή για το Θεό, ρε φίλε, πλέον. Ναι. Το έχουμε κάνει το Instagram πλέον στην ομάδα τρόπο επικοινωνίας να μας δείξει τις προθέσεις του ο πρόεδρος. Δηλαδή, εντάξει. Θα πρέπει ο Μιχάλης ο Μπούσης Δευτέρα του Πάσχα να είναι κάτω. 2 εβδομάδες πριν το τελικό. 12 μέρες πριν το τελικό. Και θα πρέπει να ανέβει... Να πάει να βρει την Κίμπερλι. Δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνει.
Έχει κάνει δεν θέλει να προστατεύσει τα λεφτά του. Εγώ θα του προστατεύσω την επένδυσή του. Πώς θα κράζω από εδώ πέρα για στα 1000 άτομα που μας βλέπουνε. Τραμπικός είναι ο άνθρωπος, τραμπικός είναι full. Εντάξει, τώρα τραμπική ήταν πολύ, αλλά ήδη. Θέλω να πω, θα αφήσουν το Ρώσο να το πάρει μπροστά. Μέσα στα χέρια, μέσα μπροστά στα μάτια τους τώρα. Θέλει και τον Πειραιά η Γκίμπερ. Ναι, κάτσε. Έτσι. Έχουμε όφι ΠΑΟΚ, σκακέρα στη διεθνή σκηνή. Έτσι. Επηρεάζουμε γεωπολιτικά τα πάντα. Όχι, θα πρέπει να είναι κάτω, να απαιτήσει. Ευτυχώς, δηλαδή, εγώ λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα για τον Νίκο τον Τζόρτζογλου και έκανε μια ανάρτηση, επειδή τον ακολουθώ στο Facebook, έκανε μια ανάρτηση, νομίζω έχει στις 15 Απρίλη εκλογές η ΕΨΗ. Καλή επιτυχία σε όλους τους υποψήφιους και πάντα για το καλύτερο του τοπικού ποδοσφαίρου κλπ. Γιατί θα έχει και ιδιαίτερο ενδιαφέρον του χρόνου το τοπικό ποδόσφαιρο, αφού δημιουργείται τρίτη εθνική, όπως ήταν παλιά το περιφερειακό, μόνο με ομάδες της Κρήτης. Σωστό. Λοιπόν, έκανε μια ανάρτηση σχετικά με τις εκλογές ο κύριος Τζόρτζογλου στη διάρκεια της εβδομάδας και του γράφαν από κάτω καλή επιτυχία, συγχαρητήρια, αυτό. Του λέω, κύριε Νίκο, εγώ του είπα, βάλτε ξένο διατητή στον τελικό. Και προς τιμήν του μου απάντησε. Και φαντάζομαι μου απάντησε γιατί ίσως έχει δει και το βίντεο. Που λέγαμε ότι είναι γάτα και κάπου θα του το είπανε κλπ. Μου λέει, μα είχε αποφασιστεί ήδη από το καλοκαίρι ότι θα πάμε με να ξεαποφασιστεί. Δηλαδή, η μόνη μας ελπίδα για να έχουμε μια καλή διατησία θα είναι να ζητήσει ο ΠΑΟΚ που βγήκαν και αυτοί και διαμαρτύρονται χθες. Το ψιλοχάζευα το μάτς. Ήμουνα σε μια καφετέρια και έβλεπα μετά τον Όφη, έβλεπα 2 μάτς αυτό. Και να πω και την αλήθεια, παρακαλούσα να κερδίσει ο ΠΑΟΚ, γιατί τον θέλουμε να είναι μέσα στο πρωτάθλημα. Αυτό το μάτς και ταυτόχρονα το show ήταν το άλλο, γιατί ξεκίνησε η σεζόν, υπήρχαν Εγγλέζοι. Το show ήταν West Ham, Leeds United από 0-2, 2-2 και τελικά το πέρασε η Leeds στα πέναλτι. Για να καταλάβεις, επειδή έχει το φίλος τώρα που έχει το καφέ, ο οποίος είναι και Leeds United γιατί η γυναίκα του είναι από εκεί. Respect. Και μου λέει, για να δεις, μου λέει τη διαφορά. Μετά από 10 λεπτά τώρα που έχει τελειώσει το μάτς, έχει πάει στα πέναλτι κλπ. Μου λέει, έγινε η κλήρωση τώρα. Τελείωσε το μάτς, δηλαδή τελειώσαν όλοι οι προημιτελικοί και γίνανε στα 10 λεπτά απάνω, έγινε η κλήρωση στο στούντιο και βγήκαν οι ημιτελικοί του κυπέλλου Αγγλίας. Τώρα εντάξει, τι να συγκρίνουμε. Τι συγκρίνουμε τώρα, εντάξει, είναι άλλος κόσμος. Ναι. Άλλο άθλημα. Ναι. Εντελώς. Εγώ θέλω να κάνω την εξής ερώτηση. Δηλαδή, εκεί καταλήγουμε να περιμένουμε τον ΠΑΟΚ να πει για ξένο διατητή, να περιμένουμε να έχει ο ΠΑΟΚ καμιά σφαγή, ας πούμε, στο επόμενο μάτς και να απαιτήσει ξένο διατητή για να σωθούμε από τη γάγκρανα της ελληνικής διατησίας. 2 ερωτήσεις. Όχι για τελικό δεν είναι να παίζει, ούτε για διάφορο μάτς. 2 ερωτήσεις. Πρώτον, ο Τσακαλίδης είναι του συνδέσμου Χαλκιδικής. Δηλαδή, είναι σαν να μου βάζεις σε τελικό κυπέλου διαιτητή Λασιθίου ή Ρεθύμνου, ας πούμε. Ο Τσακαλίδης είναι πόντιος και ο ΠΑΟΚ είναι γνωστό ότι εκπροσωπεί τον ποντιακό ελληνισμό. Μπράβο. Και ο Σαββίδης είναι πόντιος επίσης και όλο αυτό. Ωραία. Μία μου ερώτηση είναι αυτή. Δηλαδή, τι πιθανότητες έχει ο Τσακαλίδης εάν υποστηρίζει μια ομάδα, τι πιθανότητες είναι αυτή η ομάδα να μην είναι ο ΠΑΟΚ. Και Χαλκιδική κιόλας. Και από Χαλκιδική που 9 στους 10 είναι ΠΑΟΚ. Ακριβώς. Πρώτον, στο δεύτερον, οι δύο επικρατέστεροι και γι' αυτό τους ορίσανε στα μάτσα αυτά. Είναι ο Τσακαλίδης με τον Παπαπέτρου, ο οποίος ο Τσακαλίδης
έπαιξε το μάτς το δικό μου στο Βόλο, ο Παπαπέτρου έπαιξε το μάτς Λεβαδιακός Άρης. Και αναλόγως το πώς θα πάνε. Δεν θα μας βάλουν ανάποδα τώρα στο επόμενο μάτς. Παπαπέτρου στο Ηράκλειο. Δεν ξέρω. Πάντως λένε ότι αναλόγως πώς θα πάνε σε αυτά τα μάτς, από αυτούς τους δύο θα επιλέξουν. Και τα κάνανε και δύο ρόιδο. Καλό. Καλό αυτό. Καλό γιατί. Γιατί δεν θα τους επιλέξουν. Ναι. Και εγώ απορώ, δηλαδή θα πάμε να δούμε τελικό με έναν από αυτούς τους δύο που και οι δύο τα κάνανε. Δηλαδή. Να έχουν το νου τους, γιατί θα τα χυμιάσουμε με τους φίλους μας παοκτζίδες και θα τους κυνηγάμε παρέα. Καλά, οι παοκτζίδες αν πάρουν τα κουκούτσια ή καμιά φέτα καρπούζι παραπάνω, πουθενά δεν θα κουνήσουν. Είχε πλάκα, ξέρεις, γιατί βρήκανε διαμαρτυρίες για κάτι κίτρινες κάρτες, λέει, και κάτι φάουλων άποδα κλπ. Τι να πεις εσύ που σου είχε ακυρώσει γκολ, δεν σου είχε μετρήσει γκολ. Ναι. Και τα πέναλτι που πήρε ο Πάκος στο μάτς με την Κυφσία τώρα. Δηλαδή, θα πρέπει ο Μιχάλης ο Μπούσης τη Δευτέρα του Πάσχα να κατέβει, να του περάσει το jet lag Δευτέρα που είναι αργία τέλος πάντων, και από Τρίτη να ανέβει απάνω, να εγκατασταθεί στην Αθήνα, μα καλά περνάει, πάει να δει και τα βράδια το φίλο του το Ρέμο, ξέρω εγώ κλπ. Αλλά την ημέρα θα πρέπει να πηγαίνει στα όργανα και να ζητάει δύο πράγματα. Goal line technology και ξένο διαιτητή. Το ότι ο Βαρέστας είναι ξένος σήμερα δεν μου λέει τίποτα. Εντάξει. Και στο βάρο ο Έλληνας είναι επικίνδυνος. Καλά, ναι, παντού είναι επικίνδυνος Έλληνας. Δηλαδή αυτό το πώς δεν μετράει. Και εγώ σου λέω ότι μπορεί να μην έχει περάσει ερφίλ τη γραμμή η μπάλα. Δεν το αποκλείω. Που είμαι στο 99% ότι έχει περάσει. Πώς δεν σε αποφάσεις στο ένα λεπτό, ρε φίλε. Πέρα από τις κραυγαλές της φάσης, ήταν πολλοί οι 11 παίκτες για να τελειώσει το μάτσο Βόλος με 11. Ήτανε κάνα δύο, δηλαδή φάουλ που δεν έδινε. Πολλά πράγματα, ρε παιδί. Κλωτσές. Αν ξέρω εγώ, είχε κάνει τα μισά φάουλ ο νους από αυτό το ξύλο που έφαγε, θα είχε πάρει κόκκινη από το 30. Εννοείται. Και να πάω εγώ λίγο σε θεωρία συνωμοσίας, γιατί από όλο αυτό τώρα το σκηνικό ευνοημένος τελικά είναι ο Λεβαδιακός, γιατί η κατάσταση έμεινε όπως ήταν, κράτησε τη διαφορά του κτλ. Ποιος μου λέει εμένα ότι όλο αυτό το σφάξιμο και το δικό μας και το Άρη δεν έγινε για αυτόν ακριβώς το λόγο, για να πάρει τελικά ο Κομπότης στην πέμπτη θέση, που για να έχει νόημα η πέμπτη θέση δεν πρέπει εμείς να πάρουμε το κύπελο. Επειδή ούτε αγαπητό θα το πω, ούτε κύριο. Επειδή ο Κομπότης έχει πάθει ο σβέρκος του αυγενικό από τη σφαλιάρα που έχει φάει στην Κρήτη, να είναι σίγουρος ότι θα φάει και άλλη σφαλιάρα και θα είναι αδιάφορα τα μάτς. Το κύπελο θα έρθει στην Κρήτη φέτος. Οπότε ό,τι και να κάνει... Μακάρι. Βγαίνει. Θα πω, γιατί... Και ποδοσφαιρικά να το δούμε. Με το να το λέμε εμείς εδώ... Ποδοσφαιρικά να το δούμε. Ο ΠΑΟΚ άδειασε. Ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή δεν βλέπετε. Έτσι. Δηλαδή, σου λέω, χάζευα και τα δύο μάτς ταυτόχρονα. Κάνει ο καημένος ο Κωνσταντέλιας εκεί μια κούρσα. Τον εβγάζει τον άλλο πάλι έτοιμο γκολ. Και κάνει το shoot που λέγαμε παλιά. Το shoot. Το σουτάκι κάνει. Δεν πάτησε καλά το τετράγωνο στο PlayStation. Να το πιάσει δυνατό. Δηλαδή να τον ελιπάσει. Αλλά φταίει και ο Κωνσταντέλιας. Φταίει γιατί είναι δηλός που κάθεται ακόμα στον ΠΑΟΚ και δεν ανοίγει τα φτερά του να παίξει σε πραγματικά μεγάλα πρωταθλήματα και να δείξει αυτό που μπορεί να δείξει. Απλά τώρα, κοίταξε, ο ΠΑΟΚ είναι κακός, αλλά και εμείς, και ο Ολυμπιακός είναι καλύτερος, τα ίδια χάλια είναι, απλά δεν τα έχουν πάει ιδιαίτερα καλά με αυτόν τον Ολυμπιακό, ούτε με αυτό. Εντάξει, ο ΠΑΟΚ όταν τον πετύχαμε ήταν σε καλή φάση. Θα δούμε. Εντάξει, με τον ΠΑΟΚ τώρα των προ 2 μηνών νομίζω ότι οι πιθανότητες θα ήταν πολύ λίγες. Ναι. Αυτός φαίνεται πιο γήινος, επειδή μου πω, είναι πιο... μπορούμε να τον παίξουμε, πιστεύω. Ίσως έχει επηρεάσει και
Δεν είναι στα καλά του, ξέρω εγώ, Λουτσέσκου, λόγω της ιστορίας με τον πατέρα του, που είναι στην εντατική. Τώρα νομίζω αυτό. Πάω τώρα είναι κανένας μήνας που δεν είναι καλός. Νομίζω ότι μέσα στη εβδομάδα πότε ήταν, είναι 2-3 μέρες. Την Παρασκευή δεν έπαθε το. Όχι, είναι και καιρό. περαστικά στον άνθρωπο, γελάς έτσι. Είχε πάθει, ναι, περαστικά στον άνθρωπο, είχε πάθει ένα έμφραγμα, το πέρασε και μετά ξαναμπήκε, ξανά πάθε, φαίνεται, καμιά ανακοπούλα και ξαναπήγε εντατική. Ναι. Και νομίζω ότι έφυγε και ο Λουτσέσκου στα καπάκια μετά το μάτς. Ναι, έφυγε, λέει, ναι, πήγε η Ρουμανία. Είδομεν. Λοιπόν, ξένους διαιτητές, τα είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο. Ο Μύρος θα είπε πολύ μεγαλύτερη ένταση, γιατί εγώ πραγματικά πίστευα ότι δεν θα δούμε αυτή τη φαρσοκομωδία με Έλληνες διαιτητές. Αλλά ξένους διαιτητές, ειδικά μετά από αυτά που είδαμε πάλι, παιδιά δεν. Χαίρομαι, γιατί ξεκινήσαμε πρώτοι εμείς από εδώ και υπάρχουν άρθρα στα δύο μεγάλα site, ας πούμε, που ασχολούνται με τον Office, το Office.gr και στο Γεντικουλέ, που και ο Σαρής και διάφοροι αρθογράφοι του Office ασχολούνται με αυτό το πράγμα. Και επειδή προτιμώ να βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο, θέλω να πιστεύω ότι θα επικρατήσει λογική. Είναι σίγουρο ότι θα έχουμε πολύ κακές διατησίες και στις επόμενες αγωνιστικές. Εγώ έλεγα και την προηγούμενη εβδομάδα, περιμένω να δω την εικόνα του Λεβαδιακού και δεν με ενδιαφέρει τόσο το αγωνιστικό του κομμάτι, ο οποίος ποτέ του δεν ξύπνησε, ξέρω εγώ, δεν συνέφερε μετά τη σφαλιάρα εντός εισαγωγικών που έφαγε από εμάς, που λέγαμε για τον Κομπότη. Ναι. Πόσο βρώμικα θα παίξει και πόσο... Δηλαδή και πέρσι φοβόμουν πάρα πολύ μέχρι τον τελικό μην έχουμε τραυματισμό παιχτών οι οποίοι δεν μπορούν να λείπουν από την ενδεκάδα. Ή μισή, ας πούμε, από τους βασικούς οι οποίοι δεν κουνάνε από την ενδεκάδα. Και είναι ρυψοκίνδυνο το μάτσο, έτσι. Μια εβδομάδα πριν το τελικό να παίζεις. Κοίταξε, παίζουμε και εμείς ένα τελικό. Βέβαια, και αυτή. Τώρα. Και αυτή. Αλλά το μεγάλο τελικό τον παίζει μετά το Πάσχα, τέλος πάντων, στην επόμενη αγωνιστική, το μεγάλο τελικό τον παίζει ο ΠΑΟΚ. Γιατί αν κερδίσει η ΑΕΚ, το πρωτάθλημα μισοτελειώνει. Ναι. Και πάει και κάνα χιναράκι το άλλο καμιά ώρα, ξέρω εγώ. Το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, νομίζω Παναθηναϊκός Ολυμπιακός είναι. Το πρωτάθλημα σχεδόν τελειώνει. Δεν πρέπει να αυτοκτονήσει μετά. Η ΑΕΚ δεν είναι καμιά σούπερ ομάδα. Όχι, αλλά είναι σοβαρή ομάδα. Αλλά ναι, δεν είναι. Έχει σοβαρότατο προπονητή καταρχήν. Ναι. Οπότε θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο αυτά τα δύο μάτς και πώς θα παρουσιαστούμε εμείς. Δεν ξέρω εμάς τώρα τι μας συμφέρει εκεί. Λογικά μας συμφέρει. Εγώ νομίζω ότι θέλουμε μια νίκη του ΠΑΟΚ. Νομίζω ότι θέλουμε. Να κερδίσει ο ΠΑΟΚ, γιατί αν χάσει θα είναι μονόδρομος, ας πούμε, για αυτόν και θα πρέπει να φτάσει στο 100% της απόδοσης του στο κύπελλο, που θα είναι ο τελευταίος του στόχος, ας πούμε. Αν και η δεύτερη θέση ίσως είναι εξίσου σημαντική για αυτούς με το κύπελλο, γιατί οδηγεί στο Champions League πιο δύσβατα μονοπάτια, τέλος πάντων, με περισσότερους με προκριματικούς. Νομίζω ο πρωταθλητής πάει κατευθείαν, μπαίνει στο League Phase. Ναι. Αλλά και με τους βαθμούς που έχουν μαζέψει στην Ευρώπη και με όλο αυτό που τους ακολουθεί, τέλος πάντων, στους πίνακες και στις καλύτερες κληρώσεις που έχουν, ακόμα και η δεύτερη θέση, ας πούμε, είναι χριστορυχείο για αυτές τις ομάδες. Η τρίτη είναι ψιλοκαταστροφούλα. Εντάξει, απλά στα 100 του χρόνια τώρα και πω ένα τίτλο τον θέλει. Οπότε νομίζω ότι θα το παίξει το κύπελλο. Ειδικά αν είναι εκτός προσταθήματος, θα το παίξει. Εντάξει, 92 να έχει πάλι, δηλαδή, και σε ένα τελικό. Ποιος θα πάει στο τελικό και δεν τον θέλει. Ναι, εντάξει. Ναι. Ας μην μένουμε τώρα στα 100 χρόνια. Κοίταξε, εμείς θέλουμε μία νίκη ΠΑΟΚ. Εγώ τουλάχιστον πιστεύω ότι είναι μία νίκη ΠΑΟΚ πάρα πολύ δύσκολη. Δηλαδή που να πρέπει να ματώσουν μέχρι το 95. Μία πύριο
Τραυματισμό Κωνσταντέλια να μείνει έξω μια μισή εβδομάδα. Κάμια κόκκινη κάρτα. Κάμια κόκκινη κάρτα Κωνσταντέλια, ακόμα καλύτερα, ναι. Να κάνει έτσι ένα πενενοημένο εκεί. Δύο κόκκινοι. Πρόσεξε, μην πάθουμε εμείς αυτά που ευχόμαστε στους άλλους ξύλο. Εντάξει, αν και τώρα εδώ που τα λέμε, όταν πας σε ένα τελικό και μάλιστα θες και εσύ εκεί να τον δεις, τώρα παίξα τον Κωνσταντέλια, θες να είναι εκεί. Μπα, εγώ δεν έχω τέτοια. Δεν έχεις τέτοια κολλήπορεση. Λοιπόν, προτιμώ να μην είναι. Το βλέπουμε στην τηλεόραση, δεν πειράζει. Ναι, εντάξει, καλά είναι εκεί. Λοιπόν, των εισιτηρίων άνοιξαν, επέστρεψαν οι λέσχες τη θύρα 6-7 στην ΠΑΕ. Οπότε η ΠΑΕ την άνοιξε σήμερα το μεσημέρι, 1 η ώρα αν δεν κάνω λάθος. Οπότε μπορεί εκεί όποιος θέλει να μπει να πάρει εισιτήριο για αυτό. Πες το νούμερο για να βιαστεί ο κόσμος. Λοιπόν, έχουν μείνει στην 6-7 το μεσημέρι που άνοιξε, τουλάχιστον από ό,τι πρόλαβα να δω. Τώρα δεν ξέρω αν πάλι το κλασικό ανοίγουμε θέση, κλείνουμε, ανοιγοκλίνουμε ή αν τις άνοιξαν κατευθείαν όλες. Το μεσημέρι πάντως μόλις άνοιξαν ήταν γύρω στις 70 θέσεις. Τώρα από ό,τι βλέπω αυτή τη στιγμή, και αυτή τη στιγμή είναι Δευτέρα βράδυ 1 παρά 10 ξημερώματα. Δηλαδή εσείς Τρίτη τώρα που θα το βλέπετε το επεισόδιο και μετά λογικά θα είναι λιγότερα. Αυτή τη στιγμή είναι 19 ελεύθερες θέσεις. Θα πρέπει ο κόσμος να μην είναι τόσο αφελής, γιατί ακούστηκε λίγο στο ράδιο νωρίτερα, κάποιοι στέλνανε μηνύματα στο Σαρί ότι περιμένουν τις θύρες 50 τόσο. 150, θύρα 150, 53, και με τη 56. θύρα θα έχει κάνει, και με τις θύρες θα έχει κάνει μπουγάδες ο Μπέος. 55 θύρα. Κάθε θύρα διπλή ρε, είναι 1, 3, 4, 6, 7, 9, 10. Ναι. Λοιπόν, θα πρέπει να μην αφήνουν να λες εγώ θα περιμένω να θα πάρω, γιατί είναι 1000 εισιτήρια για αυτά, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Ναι, εκτός αυτού, αν έχουμε αυτή την οτροπία και αυτή τη λογική, δηλαδή μην μου κάνει εντύπωση. Εγώ ήθελα να πάω στη θύρα 55, αλλά αυτή τη στιγμή το στομάχι μου θα είχε γίνει σπόγκος, να περιμένω να ανοίξουν τα εισιτήρια στην 56-57. Ναι, εμένα είναι κάτι που με κάνει έξαλλο. Λες και πάμε κάθε χρόνο τελικό και έχουμε βαρεθεί και πάμε να επιλέξουμε και θέσεις. Ναι. Το ζητούμενο είναι να βρεθούμε μέσα. Τώρα, εάν θα το δεις πίσω από το τέρμα ή στο πλάι. Πόσο μάλλον όταν δεν μιλάμε για το περσινό που. Όχι. Εντάξει, ήταν δύσκολο να τα δώσουμε τα 22.000 εισιτήρια πόσα ήταν. Δώσαμε τα 17. Φέτος είναι 7,5. Οπότε. Επειδή λοιπόν εμένα μου κάνει τρομερή εντύπωση ότι από το μεσημέρι δεν έχουν φύγει 70 εισιτήρια, αυτά που άνοιξε η ΠΑΕ, και έχουν μείνει και από τον Λεσχόν, αν μπούμε από το link που έχουν δώσει οι λέσχες, στην 3-4 έχουν μείνει καμιά 200. Μην την πατήσουμε και περιμένετε όλοι να ανοίξει 53-56 και δεν τις παίρνετε και τελικά δεν τις πάρουμε και πάρουμε με ποτή. Γιατί να μην ξεχνάνε κάποιοι ότι υπάρχει και κόσμος εκτός Κρήτης. Φυσικά. Ποιος θα φροντίσει και θα έρθει στο γήπεδο. Έτσι, μην ξεχνάμε ότι εντάξει, πέρσι ας πούμε ήταν και πιο ορόσημο τέλος πάντων, μετά από 35 χρόνια. Πολλοί από εμάς δεν είχαμε ζήσει τελικό από μέσα, τέλος πάντων, μέσα στο γήπεδο. Και είχε έρθει κόσμος από Αυστραλία και Νέα Υόρκη και Καναδά και Γερμανίες και φέτος θα έχει και από και Γερμανία. Φέτος έχει, ναι. Είμαι σίγουρος ότι θα κατέβουν και η Σπάρτα Ρότερνταμς, που υπάρχει μια αδελφοποίηση με τους Κρήτες. Οι Σπαρτιάτες του Ρότερνταμ. Ναι, μπείτε, πάρτε τα, και αν να φύγουν τη θύρα 6-7 που έχει ΠΑΕ, αυτά τα 20 πώς έχουν μείνει, και ό,τι έχει μείνει στους λέσχες, αυτά τα 200, να τελειώνουμε, να ανοίξουν οι άλλες, γιατί αν περιμένετε να ανοίξουν οι 53-56 χωρίς να τελειώσουν τα άλλα, δεν θα ανοίξει 53-56 και θα μένετε και απ' έξω. Εντάξει. Δηλαδή λίγο. Δηλαδή εγώ πραγματικά με εκνευρίζει πάρα πολύ, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα. Ότι εγώ θα περιμένω, γιατί το έχω ακούσει, θα περιμένω
μα δεν μου αρέσει αυτή η θύρα, ήθελα να πάμε έτσι λίγο πιο στο πλάι, λίγο πιο αυτό. Παιδιά, δεν πάμε κάθε χρόνο τελικό. Και είναι ζήτημα, δηλαδή πήγαμε πέρυσι, έτυχε φέτος να ξαναπάμε. Είναι ζήτημα, λέω εγώ, να θα ξαναπάμε τα επόμενα 20 χρόνια. Το λιγότερο. Σοπάρε. Του Λέω. χρόνου δεν είπαμε στο Παγκρίτιο. Τι. Δεν είπαμε του χρόνου Παγκρίτιο. Τελικός Παγκρίτιο του χρόνου. Ναι. Ο Παναθηναϊκός. Το έχεις κάνει. Θα κάνουμε back-to-back κατακτήσεις. Μάλιστα. 4-1, έτσι μια που είναι και η επέτειος. Σωστό. 4 από τα ωραιότερα μάτσα. Σωστό. Τα 2 από τα ωραιότερα μάτσα που έχω δει έτσι τώρα. Το άλλο ποιο ήταν? Μια που τα αναφέραμε. Το ένα είναι ένα 4-1 με τον Ολυμπιακό του Κοσκοτά στα πρώτα τότε. Αγέννητος εγώ, ναι. Με Γιώργο Βλαστό, 2 γκολ ξέρω εγώ κλπ. Ο Μαδάρα, Όφη, Γκέραλτ το 88 νομίζω. Και το άλλο βέβαια το 4-1, το οποίο ιδίως το τέταρτο γκολ θα πέσει κάτω. Του Zdravko. Γιατί ακόμα και του Zdravko. Για σου Zdravko να είσαι καλά. Γιατί ακόμα και στο 3-1 υπήρχε αυτό το άγχος, είχε προηγηθεί το προηγούμενο μας την προηγούμενη χρονιά. 3-0-3-3. 3-0-3-3. Δεν ήμουνα μέσα σε αυτό. Ήταν αρχές Σεπτέμβρη και περίμενα και σφαλιάρα και προτίμησα να κάτσω για δουλειά. Ναι, και είναι ανήμερα, τέτοια μέρα είχε γίνει. Πω, τι πιώμα είχαμε κάνει. Ωραία είχαμε περάσει. Λοιπόν, οπότε έρχεται του χρόνου στο Παγκρίτιο, οπότε ελάτε πρωταβόλο, γιατί του χρόνου δεν θα πάρουν εισιτήρια στο δεν έρθουν Βόλο. Σωστό. Άσε που είναι και τ' άλλο. Θα μας κάνει και εκτοσούλα ο Πουρσανίδης του χρόνου σαν διάρκεια. Πρέπει να πάρει το γελάς. Όποιος πάει Βόλο δεν πρέπει να πάρει εκτοσούλα. Πού θα την πάρει? Αν πάει με τη φετινή λογική. Ήταν ωραία η κίνηση και πραγματικά αν εγώ ας πούμε παίρνα όλα τα εισιτήρια σε κάθε μάτς που έχω πάει φέτος, θα μου είχε βγει τιμή διπλή και τριπλή. Ναι, καλά, ναι. Με τις τιμές που βάλαν στα διαρκείας, ναι. Βέβαια. Ναι. Είναι και το γήπεδο μου, εντάξει. Το γήπεδο θέλει να του δώσει ένα κίνητρο για να γεμίσει. Είχες χώρο. Δώστε, μπείτε, κλείστε τα. Να τελειώνουμε, να ανοίξουν οι 53-56, να φύγει τουλάχιστον αυτό το κεφάλι μας. Εγώ θέλω να γυρίσουμε λίγο την μπάλα πίσω. Πάμε, δεν έχω να πω έτσι. Πάλι στο αγωνιστικό. Να κάνουμε ένα build-up. Το build-up. Πάμε, πρέπει να βαθμολογήσουμε και δεκάδα, Πρέπει να αυτό, αλλά εγώ θέλω έτσι ορισμένα πράγματα που μου έρχονται τώρα. Ένα από αυτά ήταν ότι βρέθηκε πάρα πολλές φορές, ιδίως στο πρώτο ημίχρονο, ο κατά τα άλλα φοβερός και τρομερός Κοστούλας. Να είναι σε μια φάση μέσα δεξιά χάφ, ας πούμε, και να κάνει αυτή τη μικρή σεντρούλα λίγο έξω από την περιοχή, η οποία δεν πέρασε ούτε μία. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο στο δεύτερο δεν φάνηκε τόσο πολύ. Ίσως αν το διάκρινα εγώ μία, θα το διέκρινε ο Τζόλης και ο Κόντις 101. Κατά πόσο τους το είπε. Αλλά δεν γίνεται να φτάνεις με ωραίο συνδυαστικό παιχνίδι, με passing game, με και να φτάνεις να σου κάνει το δεξί στόπερ τέλος πάντων μια σεντρούλα. Δεν είναι δουλειά του στόπερ να κάνει σεντρούλες. Τώρα, αν θα βγει και μια φορά στον αγώνα, που ο Κοστούλας να είναι καλά ο Παλίκαρος, έχει δημιουργήσει κάνα 2 γκολ, ας πούμε 3. Έχει συμμετοχή σε 2-3 γκολ. Αλλά ήταν τελείως λάθος αυτό. Όπως, ξέρεις τι περίμενα, κάνα 2 φορές. Εμένα με εκνευρίζει ο υπερβολικός αλτρουισμός. Ενώ ποδοσφαιρικά μιλώντας. Ναι. Δηλαδή ο Σεγγέλια σε κάνα 2 φάσεις θα μπορούσε να έχει τραβήξει το σουτ που λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα, έτσι να το παίζαμε προφήτες. Ναι, αλλά βγάζει μια φοβερή σέντρα στο νους. Ναι. Ναι, αυτή τώρα εντάξει δεν μπορείς να πεις ότι γιατί δεν το βάλει κλπ. Αυτό όχι. Εντάξει, θα μπορούσε να έχει βάλει ένα τέτα-τέτ πριν. Να πούμε ότι στο πέναντι του Νους και εννοώ σε αυτό που ούτε καν τσεκαρίστηκε αυτό, υπάρχει προέκταση των χεριών και απόθυση με τα χέρια
από τον αμυντικό. Ναι, είναι πέναλτι και κόκκινη κάρτα. Δηλαδή, είναι αλητεία. Κοίταξε, επειδή φωνάζουν και για ένα δεύτερο πέναλτι ένα χέρι μετά από ένα κόρνερ, εντάξει, κοινό δεν ήταν, νομίζω, γιατί ναι, μην είναι απλωμένο το χέρι, αλλά είναι πάνω στο διώξιμο συμπαίκτη του. Εξαρτάται με ποιον παίζει. Εντάξει, ναι, απλά εντάξει, βάζει τώρα. Όχι, για μένα είναι, ξέρει γιατί. Γιατί δεν είναι ότι, ας πούμε, έχει κάνει ο ίδιος την κεφαλιά και από την κεφαλιά του βρήκε και στο χέρι του λίγο. Ναι, μα είναι με πλάτη, διώχνει ο συμπαίκτης του, είναι πολύ κοντά. Έχει όμως ανοιχτά τα χέρια. Αν δεν πήγαινε η μπάλα στο χέρι, τέλος πάντων, θα μπορούσε να διαμορφωθεί η συνθήκη να σουτάρει κάποιον να μπει γκολ. Αλλά σου λέω, ας πούμε ότι αυτό ήταν 50-50. Το άλλο τώρα. Ναι, το άλλο ναι, εντάξει. Θα έπρεπε να έχει κρεμάσει σφυρίχτα χθες το βράδυ ο γελίος αυτός από τη Χαλκιδική. Αν πάει κάνει κάνα μπιτσόμπαρο εκεί πέρα να γουστάρει, να περνάει ωραία. Τι θέλει και ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Ναι. Πάει να κάνει το beach boy καλύτερα. Τώρα που υπάρχουν και έλλειψη εργατών στον τουρισμό. Παίρνουν τους Φιλιππινέζους. Λοιπόν, οι οποίοι είναι μια χαρά βέβαια οι άνθρωποι, αλλά τέλος πάντων. Οι διατητές πάντως οι Έλληνες καλύτερα για κάνα μπιτσόμπαρο είναι μόνο. Αυτό, καλύτερα Φιλιππινέζους. Διατητές. Ναι, διατητές, ναι. Οι Φιλιππίνες έχουν παράδοση, λέει, στο μπάσκετ, όχι στο αυτό. Παρόλο που είναι κοντοί. Ναι, όχι, έχουν καλές ομάδες στο μπάσκετ. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι σε κάτι Ολυμπιακούς αγώνες, σε κάτι παγκόσμιο, σε κάτι τέτοιο. Ναι. Λες να πάμε να βάλουμε καμιά βαθμολογία, πεντεκάδα. Πάμε, γιατί θέλω να βάλω ένα 9 στο Χριστογιώργαρο. Καλά, ναι, αλλά πριν από αυτό, για ποιο λόγο δεν πήγαμε το καλοκαίρι να πάρουμε το Λάμπρου? Για ποιο λόγο? Σκέψου να είσαι άκρα Λάμπρου νους. Και δοκιμασμένη συνταγή, δηλαδή, έτσι. Τέλος πάντων. Ναι. Χριστογιώργαρος. 9. Ξέρεις γιατί? Πέρα από την πολύ καλές τοποθετήσεις. Καλά, αυτό που βγάζει του Λάμπρου. Ναι, 2 φορές λες το φάγα. Ναι. Έτσι. Μου αρέσει πάρα πολύ το παιχνίδι του με τα πόδια χθες. Ναι, είναι λάθος. Και μου αρέσει ιδιαίτερα, το οποίο θα καλέσω τέλος πάντων τους προπονητές να το τσεκάρουν. Υπάρχει μία φάση, νομίζω πρώτο ημίχρονο είναι, που ενώ παίζεται το παιχνίδι και λοιπά και έρχεται την μπάλα στα πόδια του, βγάζει μία δυνατή συρτή πάσα που υπήρχε τέλος πάντων ο διάδρομος να περάσει η μπάλα, αλλά η ουσία ήταν ότι την είδε μάλλον προς το Σαλτσέντο, που με λίγο καλύτερο σκεπτικό μπορείς να δημιουργήσεις προϋπόθεση για ευκαιρία για γκολ. Επίσης, βέβαια, επίσης υπάρχει άλλο ένα βολέ. Πάμε να βάλουμε γκολ. Βγάζει τον νους μόνο του στο πλάι. Που εντάξει, μπορεί να έχασε τη μονομαχία, αλλά κακός βέβαια. Γιατί όταν έρχεται από τον τερματοφύλακα και είναι η άμυνά του ανοργάνωτη, τότε πρέπει να κάνεις το καλό σου κομμάτι, τέλος πάντων, να κάνεις την καλή σου προσποίηση, να φτιάξεις την προϋπόθεση. Αλλά είναι απίστευτες αυτές οι 2 μπαλίες, είναι επίπεδου, να μην πω Νόιερ, αλλά είναι υψηλού επίπεδου, τέλος πάντων. Ας πω την αλήθεια, όταν βλέπω τέτοιου είδους μπαλίες από οποιονδήποτε τερματοφύλακα, δηλαδή το πάω να διώξω και φεύγει συρτή, εγώ νομίζω ότι στο 90% των περιπτώσεων είναι τσάφου. Όχι, συγκεκριμένη πάσα τώρα. Ναι, κάποιοι το κομμάτι που σίγουρα στην ομάδα μέσα το βλέπουν. Ίσως θα έπρεπε ακόμα και σαν κομπίνα να δουλευτεί. Ναι. Και με φτάνεις τώρα μετά σε ένα συμπέρασμα και σε μια ερώτηση που θα σου κάνω αυτή τη φορά εγώ. Μήπως τελικά ο Σαλτσέντο δεν είναι center-for? Ο ΕΟ δεν είναι center-for. Μα δεν τον πήραμε και σαν center-for, νομίζω. Όχι, σαν center-for τον πήραμε. Όχι, όταν τον πήραμε πιο πολύ περιφερειακό, δεύτερο επιθετικό, νομίζω κάπως έτσι. Γιατί είχαμε και το Young. Εντάξει, το Young τον πήρες τώρα, τον εμάζεψε από το Τρίτη Αγγλίας για backup, ας πούμε. Εντάξει, έπαιξε, ξεκίνησε. Απλά είχε έρθει νωρίς
είχε έρθει νωρίς και γι' αυτό... Δηλαδή, στην πρώτη χρονιά δεν θυμάμαι ο Σαλσέδο είχε παίξει σαν center σε αρκετά μάτια. Θέλω να πω και σε πολλές φορές, δηλαδή σε κάποια γεμίσματα, έβλεπες ότι ορθώς, γιατί ξέρει και το παιχνίδι του άνθρωπος, ότι δεν ήταν μέσα στην περιοχή, αλλά περίμενε να πάρει το rebound από το διώξιμο. Τη δεύτερη μπάλα. Και τη δεύτερη μπάλα. Και το μόνο που δεν έχουμε δει, αλλά ήταν πάλι αργός εκεί λίγο, θέλει ακόμα δουλειά, θέλει δουλειά ακόμα ο Ισέκα. Και δεν ξέρω κατά πόσο και πώς θα τους χωρέσεις όλους, δηλαδή πώς θα χωρέσει και Νους και Ισέκα και Σαλσέντο και Φούντα. Κάποιος πρέπει να παίξει άμυνα, τέλος πάντων, εντάξει. Αλλά αυτό δεν το έχουμε δει. Πολύ λίγο έτσι σε ένα φεγγάρι, ίσως ήταν τιμωρημένος ο Νους ή το είχε καμιά ιστορία με κάρτες και τον είχε κάνει αλλαγή. Ένα μικρό κομμάτι σε κάποιο παιχνίδι είχαν παίξει μαζί και Σαλσέντο και Ισέκα. Στο Βόλο ξεκινήσανε μαζί. Που έλειπε ο Νους. Σωστά, είχαν ξεκινήσει μαζί. Και δεν κάνανε και τίποτα. Ναι. Μα όποτε έχουν παίξει μαζί δεν έχουν κάνει τίποτα. Ναι, γιατί είναι αργός ο άλλος. Ο ένας είναι γρήγορος και ο άλλος δεν είναι. Ναι, και δεν ξέρω τώρα γιατί. Ενώ στα χαρτιά, ρε παιδί μου, μοιάζει ιδανικό. Και ακόμα υπάρχει για αυτή η φάση που είναι ένα βήμα πίσω η Σέκα. Πάρε, βάλε, την γκολ του βγάζει ο Νους. Ναι. Αυτό που του βγάζει ο Νους. Ναι. Που εκεί εγώ νομίζω ότι έχει πει γκολ. Δηλαδή νομίζω ότι την έχει προλάβει την μπάλα και έχω σηκωθεί να πανηγυρίσω. Ναι, ο Ισέκα δεν είναι, εμένα δεν μου φαίνεται τους αρνητικός μέσα στο γήπεδο. Έχει ρόλο, παίζει ρόλο η παρουσία του στον γκολ. Ναι. Γιατί κάνει το κάνει κίνηση μπροστά, αφήνει το κοινό πίσω. Και αφήνει τον άλλο μόνο του που έρχεται τρέιλερ, το Φούντα. Αλλά γενικά είναι μαχητικός. Εάν πάρει την μπάλα δεν τη χάνει πολύ εύκολα, θα τη σπάσει κτλ. Απλά ο ρόλος του δηλαδή μέσα στην περιοχή δεν μπορεί να δημιουργήσει. Αλλά νομίζω ότι αυτό είναι μετά τη φάση του 5ου λεπτού, 4ου-5ου λεπτού με τον Έντι το Σαλσέντο, δεν πολύ υπήρχε μέσα στο γήπεδο. Ο Σαλσέντο δεν υπήρχε καν καθόλου στο γήπεδο. Και δεν ξέρω κατά πόσο είναι επηρεασμένος από όλη αυτή τη... Κοίταξε, ακούγεται ότι έχει προτάσεις. Πρώτα για την ψιλοβαβούρα τώρα που είχε γίνει, που τον έκραξε δημοσίως ο Κόντης. Και ακούστηκε και... Εντάξει, τώρα, αγαπητέ φίλε Έντι, μιο αμίκο, Ιταλιστή τέλος πάντων. Τώρα αφήσεις από την Ελλάδα να πας σε μια μεσαία ομάδα της Ιουγκοσλαβίας, της Σερβίας. Εγώ σε έχω, εντάξει, θα πας στην Τζένοα, να σου πω στο καλό και ευχαριστούμε. Να πας και στη Σαμπντόρια άμα θέλεις, Β' Ιταλίας, αν και πέφτει η καημένη. Πάρε ποτέ πρωταθλήτρια Ευρώπης, πέφτει η τρίτη εθνική. Είναι πολύ χαμηλά. Να πας στη Σαμπντόρια, να πας στην Παλέρμο, να πας στη Ντορίνο, να πας στη... δεν ξέρω ποια θα πας, εκεί στις μεσαίες, μικρομεσαίες της Ιταλίας. Να πας σε μια καλή Β' εθνική της Ιταλίας, να πας στη Γαλλία, στην Πορτογαλία άμα θέλεις, στην Τουρκία άμα θέλεις, θα σου πω εντάξει ρε φίλε, πήρες τα λεφτά, καλά το κάνεις, έτσι είναι ο ποδοσφαιριστής κλπ. Αλλά τώρα να αφήσεις από εδώ τον Παράδεισο, θα πας στα σερβο-ουγγρικά. Ποια είναι η Βοηβοντίνα, ακούστηκε η Βοηβοντίνα είναι πια. Η Βοηβοντίνα είναι μισή Σέρβια. Ναι. Υπάρχει μειονότητα ουγγρική και πάλι καλά που δεν έχουν πέσει εμπιστολίδια. Εκεί πάνω είναι λίγο εντάξει και σου λένε 400, θα τα πάρεις? Σε τι νόμισμα? Σε one. Εντάξει. Έχει ακουστεί ότι μπορεί να έχει κλείσει και σε ομάδα ελληνική top 4. Ναι, αυτό δεν το έχω ακούσει. Πού στον Άρη θα πάει να πληρωθεί? Σε top 4. Τώρα εντάξει, επίσης θα πας να αφήσεις τώρα να πας στον Άρη, δεν είναι λίγο... Δεν κάνει ρε φίλε. Δεν κάνει. Τι περιμένει η ομάδα του top 4 Δεν κάνει. Μα πού θα βάλτε, πού θα πάει να παίξει? Θα παίξει στον Ολυμπιακό, την ΑΕΚ, τον ΠΑΟΚ ή τον Παναθηναϊκό. Ναι. Ή το Γιόβιτς από τη Ρεάλ Μαδρίτης.
Όχι, ειδικά η ΑΕΚ έχει μεσοεπιθετικά, έχει τη Σάρα και τη Μάρα τώρα. Πάει να βάλει και το Σαλσέδο. Εντάξει, τώρα αυτά θα ακούγονται, τα έχει ακουστεί. Τώρα Καλά, ναι, αυτό τώρα είναι παραφιλολογία. Ιδίως το καιρό, τέλος πάντων, μεταγραφικά προς τελειώματα. Παίρνει τηλέφωνο μάνατζερ, να μην λέμε ονόματα, και παίρνει το τάδε και του λέει: Λασπορέ, για πες ότι. Σου βάζω ένα κατοστάρικο, στέλνω ένα κατοστάρικο, γράψε μου αυτό. Ναι, ξέρω εγώ. Γιατί θέλω να το ανεβάσω λίγο το κασέ, ή θέλω λίγο να σφίξουν τα ζωνάρια, να το σκέφτεται η ψή ομάδα να τον πάρει, και πάντως εμένα περιμένω και κάτι άλλο. Η συμπεριφορά του Σαλσέδο δεν μου δείχνει ότι είναι παίχτες που καίγεται να μείνει. Καίγεται. Δηλαδή, ας πούμε, ο Φούντας. Δεν με ενδιαφέρει. Πρόσεξε. Δεν με ενδιαφέρει αν καίγεται ή όχι. Από τη στιγμή που είναι εδώ και πλέον που δεν υπάρχουν αδιάφορα μάτς, που παίζεις ένα πρωτάθλημα, γιατί και το conference ακόμα να το καταφέρουμε, χτυπά ξύλο, δεν πάρουμε το κύπελο κλπ. Είναι ένα άλμα για τον Όφη. Είναι πολύ δύσκολο σίγουρα να μπει στο League Phase μέσω της 5ης θέσης. Αλλά αν τα καταφέρει, ανεβαίνει η ομάδα 5 σκαλιά πάνω. Ακόμα και αν παίζει με τη Βοηβοντίνα και την Τζέλια και να μην μπει. Μόνο και μόνο που θα ακουστεί το όνομά του. Πόσο διαφορετικά θα τον βλέπει οποιοδήποτε ποδοσφαιριστής. Το είναι μια ομάδα η οποία. Εντάξει, τα καλοκαιρινά δεν θα πολύ ακουστεί. Δηλαδή, ιδίως στο conference που βγάλε τώρα τα μεγάλα πρωταθλήματα. Έτσι, ακόμα και στα μικρομεσαία πρωταθλήματα στυλ Ρουμανίας, Πολωνίας, Τσεχίας, Ελβετίας. Εντάξει, δεν είναι τώρα και ότι τραβάνε τα φώτα της δημοσιότητας. Δεν λέω με αυτή την έννοια. Εγώ το λέω πώς αλλιώς προσεγγίζεις ένα ποδοσφαιριστή όταν πας και να του πεις: κοίταξε, έχουμε μπροστά μας να παίξουμε έστω και προγραμματικά conference. Ή άμα του πεις ότι κοίταξε, πες το χάσαμε και πρόπερς το χάσαμε στο τσακ, πήγαμε 2 τελικούς κυπέλλου, δεν πήραμε τίποτα. Ανεβαίνει για το επίπεδο του συλλόγου. Εντάξει, τώρα. Ναι, βέβαια. Και να σου πω και κάτι στην τελική, το είχαμε και το χάσαμε. Εγώ δεν θέλω να βάζω στο μυαλό μου, τέλος πάντων, ότι έχουν, ξέρεις, και αυτοί τέτοιες σκέψεις. Μπαίνεις μέσα, παίζεις. Δηλαδή δεν πας να είσαι σκοτωμένος με τη γυναίκα. Εγώ σου λέω να το πιάσω τώρα αεραστεχνικά. Δεν πας να είσαι σκοτωμένος με τη γυναίκα. Δεν πας να μην έχεις καλές σχέσεις με τους συμπαίκτες σου. Να μην γουστάρεις τον προπονητή σου. Από τη στιγμή που σφυράει ο άλλος και ξεκινάει το μάτς, παίζεις τώρα. Αλλιώς γιατί ασχολείσαι με το ποδόσφαιρο, έτσι. Εντάξει, εγώ σου λέω τουλάχιστον η συμπεριφορά του Σαλσέδο σου δείχνει ότι ενδιαφέρεται, ας πούμε. Ή περνάει. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα ενδιαφέρον. Εντάξει. Μπορεί τώρα με το Λεβαδιακό να μας πετάξει 2 γκολάρες στο γάμα και να πούμε: Σαλσέδαρο, πάμε πάρουμε το κύπελο. Σαλσέδαρος. Μακάρι να το κάνει. Αυτό. Απλά ναι, η αλήθεια είναι ότι όσο έμεινε στο γήπεδο ήταν αυτή η φάση και δεν είχε και συμμετοχή πολύ στο παιχνίδι. Όχι, ήταν όσοι παρόν ήταν. Δηλαδή, εκτός της ευκαιρίας που ότι έκανε παιχνίδι, ότι έβγαλε την μπάλα στα πλάγια, ότι κράτησε την μπάλα, ότι έβγαλε μια κάθετη, ότι μάρκαρε λίγο, γύρισε, έπαιξε μια άμυνα, έδειξε αυτό. Δεν είχε συμμετοχή στο παιχνίδι. Λοιπόν, πάμε σε Εγγέλια. Σε ρόλο δεξί back half. Κοίταξε, στη σέντρα που μπαίνει το γκολ τη βγάζει αμαρκάριστος. Ναι. Το γκολ του Βόλου είναι. Το αντίθετο σίγουρα από τον Σαλτσέντο που λέγαμε, γιατί διάθεση είχε ο άνθρωπος και προσπάθησε και έτρεξε και ανέβηκε και τις έντρες του έβγαλε και το σούτ έψαξε και σε κρυφό φόρ βγήκε σε μια φάση και κακώς πήγε να δώσει την μπάλα. Εκεί είναι που λέω πρέπει να είσαι λιγότερο αλτρουιστής, να μπαίνεις μέσα, να το βλέπεις το ρημάδι, το τερματάκι αυτό, τα 9,5 μέτρα, 9,15. Επικός 7, αυστηρός 6,5 ξέρω εγώ. Όχι, εγώ 7 θα του βάλω. Γιατί αν εξαιρέσει τη φάση του γκολ, ναι. Ναι, αλλά μετράει η φάση του γκολ, ρε φίλε. Μετράει, ναι, πώς μετράει. Δηλαδή, πάμε παρακάτω να σου πω το δηλαδή. Ναι, Χριστόπουλος. Λοιπόν. Πάμε στην άλλη πλευρά, πάμε Αθανασίου.
Όχι, Χριστόπουλος, αφού τον έπιασε. Χριστόπουλος, ωραία, πάμε. Ναι. Για τη φάση του γκολ, 5,5. Εντάξει. Δεν με ενδιαφέρει πόσο καλός ήταν στο υπόλοιπο μάτς. Ναι, χάνεις τον παίχτη τώρα. Τον χάνεις, δηλαδή αστείο μαρκάρισμα κάνεις, είσαι αλλού. Είναι αυτό που λέει ο Κόντις και το λέει σε κάθε του συνέντευξη τύπου αυτό, ότι η άμυνα θα πρέπει να δίνει τη σιγουριά στην υπόλοιπη ομάδα και το μόνο που χρειάζεται να κάνεις δεν είναι να ξέρεις μπαλά, είναι να είσαι συγκεντρωμένος. Και σίγουρα ο τερματοφύλακας από εκεί ξεκινάει η σιγουριά. Ναι. Όταν μια ομάδα δεν έχει καλό τερματοφύλακα. Ξεκάθαρα στη φάση αυτή ο Χριστόπουλος δεν Μην είναι. Μην εκπλαγείτε λοιπόν τώρα που το γυρίζουμε πίσω, γιατί λίγο έπεσε χθες στην κουβέντα. Αν θα σκάσει καμιά πρόταση για Χριστογιώργο. Εγώ μπορεί να πω και μακάρι να σκάσει πρόταση για Χριστογιώργο. Μακάρι, αλλά μετά θα πρέπει να φέρεις κάτι καλύτερο. Εντάξει. Δεν μπορείς να πας του χρόνου με το Λίλο. Όχι, δεν νομίζω που έκανε 2 παιχνίδια φέτος. Δεν νομίζω το πας με το Λίλο. Μακάρι να κάνει παραπάνω το παλικάρι και να παίξει. Έτσι, εγώ έχω Πουλέν στη θέση του τερματοφύλακα, ο οποίος παίζει στην Καβάλα τέλος πάντων και είναι Ηρακλειωτάκη και έχει περάσει από τον Όφη και είναι 19-20 χρονών σαν τον Όλιβερ Καν. Και ο Τάτσης μάλιστα που τον βρήκε στην Καβάλα, δεν θα πω το όνομά του, γιατί είναι πολύ καλού μου φίλου γιος. Ο Τάτσης που τον βρήκε στην Καβάλα λέει πώς ας πούμε τον αφήσανε και έφυγε από τον Όφη αυτόν. Τέλος πάντων. Προτρέχουμε. Πάντως, ναι, θέλουμε τον Χριστογιώργο να συνεχίσει έτσι μέχρι το τέλος της χρονιάς. Και ο Χριστογιώργος, μην ξεχνάμε ότι είχε έρθει αντικαταστάσεις του Μανδά. Ναι. Που πάλι στην αρχή ήμασταν, ξέρεις, και ο Μανδάς είχε έρθει αντικαταστάσεις του Επασί. Του τουρίστα αυτινού από το Star Beach που είχαν πάρει τον τερματοφύλακα. Καλός ήταν ο Επασί, εσύ. Όχι ο Επασί, ο Ολλανδός, ένας αστείος. Ναι. Πώς τον έλεγανε? Που έχει πιο καλή μνήμη εσύ οικονομική. Δεν θυμάμαι. Το ψηλό ωραίο ξανθό παπαλικάρι. Στίβενς, μπράβο, Στίβενς. Ναι. Της μεγάλης οικογένειας. Ναι. Το Στίβενς. Το τερματοφύλακο. Μπορεί να παίζει ο παππούς του στην Έμιεν. Λοιπόν, πάμε Αθανασίου. Μην πιάσουμε όλη την τριάδα κατευθείαν. Αθανασίου αριστερά. Καλώς ήταν. Θέλω το κάτι παραπάνω, ρε φίλε. Ναι, αλλά ήταν καλύτερος από τα προηγούμενα μάτια. Ναι, αλλά δεν μου αρκεί. Θέλω το κάτι παραπάνω. Και το σουτ, έκανε και αυτό. Ναι, εντάξει, δεν είχε συμμετοχή. Ένα γκολ βάλαμε, δεν είχε συμμετοχή τέλος πάντων επιθετικά κλπ. Αλλά όχι, ήταν καλός. Αρκετά καλός. 6,5 το βάλω. Λίγο, όχι, θα του βάλω το 7. Θα το βάλω το 7. Γιατί μ' άρεσε και το σουτ που έκανε, μ' άρεσε και κάνα 2 μπούκες που έκανε, μου άρεσε η διάθεση που είχε. Είχε διάθεση στα προηγούμενο μάτς. Ναι. Έτσι. Βέβαια, διάθεση μπορείς να έχεις, αλλά και κάποια στιγμή και το σώμα σου δεν σε αφήνει. Τέλος πάντων. Όχι, θα το βάλουμε το 7. Αχιλλέας Πούγκουρας. Αχιλλέας Πούγκουρας. Λίγο πιο χαμηλά τώρα. Δεν ήταν. 6,5. Δεν έβγαλε και μάτια, αλλά δεν είχε. Έχασε κάνα 2 φορές το Λάμπρο εκεί στο σουτ αυτό. Εντάξει, δύσκολο να μην χάσει το Λάμπρο. Που ήταν. Βαρύς μου φαίνεται με ένα ακόμα λίγο. Ναι. Είναι τόσο όσο μου ωραίο που κουράζει. Ναι. Είναι μια καλή λύση που είναι αυτός που θα σου δώσει αυτά τα δεδομένα που σου δίνει σε κάθε μάτσα. Ας πούμε, και κάποια στιγμή θα κάνει και το ξεπέταγμα να σου ανέβει λίγο παραπάνω, αντί να του βάλουμε 6,5, θα του βάλουμε 7,5 ας πούμε. Ωραία, εγώ στο 6,5 τον βάζω. Ναι. Κοστούλας. 7 και αυτός. Γιατί θα περίμενα μια. Λόγω του δημιουργικού κομματιού. Αμυντικά δεν είχε θέματα, ας πούμε. Όχι, αμυντικά δεν είχε, όντως. Ωραία, πάμε πιο μπροστά. Δεν ξέρω τι συμβόλαιο και λοιπά παίζει, αλλά το παλικαράκι αυτό μπορεί να κάνει μεγάλη καριέρα. Κοστούλας, ναι. Ανάλογη του αδερφού του δηλαδή. Δεν σου λέω τώρα να πάει σε ένα χρόνο στην Πρέμιερ, αλλά. Όχι, έχει στοιχεία για αμυντικός, μπάλα ξέρει. Ναι. Και οριμότατος.
Ναι. Παρά το Ναι. νεαρό της ηλικίας, έτσι, να χρησιμοποιήσουμε τον τετριμένο. Λοιπόν, Πάμε παρακάτω. Ζήσης Καραχάλιος. Ζήσης. Δημιουργικά θέλω πιο πολλά από το Ζήση. Ναι. Εντάξει, έχει παρόλο, μείνει που λίγο έχει πίσω κι αυτός. παρόλο που έχει βάλει ένα βρωμόσουτο, εκνευρίζομαι πάρα πολύ όταν βλέπω επαγγελματία ποδοσφαιριστή υψηλού επίπεδου να σουτάρει την μπάλα γελαριστή, βάζοντας το πόδι του από κάτω από την μπάλα. Αφού ξέρεις, θα πάει Αγία Βαρβάρα ή Άγιο Ισίδωρο της κατά έχουν εκεί πέρα. Ναι. Το κάνει ο Καραχάλιος, το κάνει ψηλό συχνά αυτό. Γενικός και ειδικός, δεν σουτάρεις ρε φίλε. Δηλαδή είναι αυτά που συζητούσαμε, ένα παλικαράκι έπαιζε μπάλα σε μικρές, ταλαντούχος και λοιπά και λέγαμε εντάξει, όταν φτάσεις να παίζεις σε ένα επίπεδο υποτίθεται ότι τα βασικά τα ξέρεις. Δεν πας να βάλεις τώρα να σουτάρεις τι κάνεις, ελεύθερο βολέι στον τερματοφύλακα και βάζεις από κάτω το κουντουπιέ τέλος πάντων, γιατί για να διώξεις, να ξεχαρμανιάσεις λίγο, να παίξεις μια σουτάρα, να τραβηχτεί λίγο το τετρακέφαλο. Γιατί σου την έχει παίξει επειδή έχει φάει 2 κλωτσές. Ναι, νομίζω ότι... Θέλω περισσότερα δημιουργικά, περισσότερο ρημότητα και λίγο την μπάλα, λίγο κάθετα, σιγά σιγά. Εντάξει, απλά νομίζω ότι φαίνεται το διάστημα της απουσίας του. Ναι, φαίνεται. Ανδρούτσαρος. Και εμένα να σου πω και κάτι, δηλαδή μου φάνηκε, μου έκανε και εντύπωση και ίσως είναι και λάθος αυτό, το γεγονός ότι με το που μπήκε αποστολή, νομίζω ήταν το μάτς με τον Άρη που πήρε συμμετοχή. Σωστά, ναι. Ότι ενώ υπήρχαν άλλες λύσεις, βλέπε το Μπαμπάνοβιτς, πώς τον λένε, Μπαΐνοβιτς. Δεν είναι λύση αυτές. Ναι, σου λέω ρε παιδί μου ότι τους έχεις όμως στον πάγκο. Έχεις κάτι άλλο να βάλεις, ότι του έδωσε πολύ χρόνο μάλιστα. Δηλαδή τον είχε βάλει γύρω στο 70. Ναι, είχε τραυματιστεί ο Ανδρούτσος. Δεν μένουν και πολλά μάτς μέχρι το τελικό και πρέπει να πάρει ρυθμό ο Καραχάλιος. Ναι, αφού τον εβάζεις μετά στο επόμενο μάτς ολόκληρο, ρε παιδί μου. Ναι. Έχεις μάτς να τον εβάζεις να πάρει ρυθμό. Τέλος πάντων, δεν είναι απαραίτητα λάθος. Απλά σου λέω ότι παρακολουθώντας έτσι στο πέρασμα των χρόνων ποδόσφαιρο, οι περισσότεροι προπονητές έτσι έχουν αυτή την τακτική. Δεν βάζουν δεν βάζουν τον ποδοσφαιριστή με το που θα μπει αποστολή, τέλος πάντων, μετά από τον τραυματισμό. Ή θα τον βάλουν πολύ λιγότερο χρόνο. Τώρα, εντάξει. Κοίταξε, τώρα ίσως είναι και ένα μάτσο τώρα. Έχεις δίκιο εσύ εκεί πέρα σε αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Εντάξει, έγινε και έμεινε έξω. Πόσο κανένα δίμηνο έμεινε έξω. Ήταν μεγάλο διάστημα. Και ήταν και ένα πολύ βρώμικο μαρκάρισμα μιας. Μάλλον δεν θέλω να χαρακτηρίσω τον Πανετολικό. Εγώ τον χαίρομαι τον Πανετολικό να είναι στην πρώτη εθνική ομάδα με κόσμο. Ψηλό ανεξάρτητη, το δικό του το δρόμο, το δικό του το Γολγοθά. Αλλά τι ωραία και τι κύριοι ήταν και τι ποδόσφαιρο, ας πούμε, που θα έπαιρνε το χειροκρότημα και από τον αντίπαλο ήταν με τον κύριο Πετράκη, τον Γιάννη. Και τι αντιπαθητική είναι με τον αντιπαθητικό. Και τον νου θα μην κινδυνεύσουν καμιά ώρα, γιατί βλέπω γίνονται διάφορα εκεί κάτω. Ναι, έχουν. Εκεί η Σέρς έχω γίνει Μπαρτσελώνα. Να πω κάτι. Κηφισιά. Λες. Παίζει με τον Ατρόμητο. Ναι. Εκτός. Δεν το χάνει ο Ατρόμητος. Μακριά δεν είναι όμως. Μακριά είναι. Είναι πολλά τα μάτς. Είναι πολλά μάτς, ναι. Δεν με χαλάει να σου πω την αλήθεια. Στα τσακίδια. Ναι, όχι ότι. Αλλά... Η Καλυθέα που τη λέγανε όταν έπαιξε, ότι κάνουν branding και ότι FC Καλυθέα Athens, να πουλήσουμε ότι είμαστε και Athens, πάει για τρίτη εθνική. Στα τσακίδια. Ναι, εντάξει, αυτές τώρα τις ομάδες, τις γειτονιές τώρα, δηλαδή... Να φτιάξουν να παίζουν εκεί η Καλυθέα, Ιωνικός, Προοδευτική και Ατρόμητος σιγά σιγά. Εκεί που ανήκουνε. Λοιπόν, για Ανδρούτσαρο δεν είπαμε. Ανδρούτσαρος. Λοιπόν, άκου τώρα. Όπως και ο Σεγγέλια, το ξέχασα αυτό να το πω, έχει φανεί, ίσως έπρεπε να έχει γίνει αλλαγή ο Σεγγέλια. Αν μου πεις,
Ποιο να βάλει, το Μαρινάκι. Το Δοσουλάκι ίσως εκεί να το παίξει την πλευρά. Τον είδε σε μια φάση που είχε μείνει κάτω. Είχε κάτι στα γόνατά του εκεί στο 85 κάτι. Παίζαμε με 10 παίχτες, δηλαδή είχαμε την μπάλα. Καλώς για μένα δεν κάναμε fair play, γιατί τελειώνει το fair play. Ήταν ο συμπαίχτης σου τραυματίας. Αλλά Κάτσε, και νωρίτερα... Ναι, ο Ανδρέας βγήκε στο 89, ναι. Και νωρίτερα σε μια φάση του έρχεται η μπάλα και λίγο σαν να παραπατάει, σαν να μην είχε καλή αντίληψη. Πιστεύω ότι ένιωσε κάποιο τράβηγμα και δεν πατούσε καλά, δηλαδή από νωρίτερα θα μπορούσε να είχε γίνει η αλλαγή και αυτινού. Αλλά θα μου πεις, ναι, όπως το πες, τι θα βάλεις. Άρε Μπόρχα, κι αν είχαμε τον Μπόρχα χθες. Ναι, ρε. Τόσα φάουλ γύρω-γύρω, πόσες φορές τον... Καλά, εχθές εγώ 2 φορές βέβαια, και εντάξει, το ένα το βάλε γκολ ο Έρμος ο Φούντας. Αλλά σε αυτό έλεγα, άρε να μπει και πούσε. Καλά, ναι. Ναι. Ήταν ακριβώς και το έκανε. Ήταν, δηλαδή, αμπίστικο ήτανε. Ναι. Ναι, αυτά τώρα έχουν μείνει ιστορικά, ρε παιδί, να τα θυμόμαστε, να τα λέμε. Εντάξει, ο Ανδρέας καλός ήταν, εγώ εφταράκι του βάζω. Καλός ήταν 7-7,5 και αυτός λίγο μετά το 70 έχει φάει και αυτός πολύ κλωτσά. Ναι, είχε τον τραυματισμό και το μάτς με τον Άρη, δεν ξέρω πώς τον είχε επηρεασμένο. Λίγο περισσότερο οργανωτικά κάπου χόλαινε κατά διαστήματα. Ναι. Αλλά ήταν σταθερά καλός, ρε παιδί μου, εντάξει. Τα ανάσες we trust, ξέρω εγώ. Λοιπόν, πρώτα στο νου σου θα πάμε και μετά θα πάμε στο Φούντα. Καλός ήταν ο εκνευριστικός. Και τι ρε φίλε, εμένα δεν με εκνευρίζει τόσο. Δηλαδή εγώ Καλώς μπαίνω στα παπούτσια, ρε παιδί μου. Γιατί... Έκανε. Δηλαδή αυτό το βάζω το κεφάλι κάτω και πάω, το έκανε πάλι. Αυτός ο παίκτης θα το κάνει πάντα, ρε παιδί μου. Εντάξει, βγάζει φοβερή αλλά σέντρα. πρόσεξε, έχει βγάλει τη φοβερή σέντρα. Στο δεύτερο μήχρονο έχει κάνει κάτι κούρσες εκεί από τα αριστερά. Έχει πάρει το φάουλ του Φούντα. Του Φούντα. Έχει κερδίσει ένα πέναλτι, Ναι, το κέρδισε, αλλά το χάσε το άλλο, το Beach Boy. Έχει χάσει τετατέτ. Έχει χάσει. Ναι, αυτό τώρα. Εντάξει, θα το χάσει, δεν μπορεί να τα βάζει κιόλα. Έτσι. Γενικά ήταν αρκετά δραστήριος και μπορώ να σου πω ότι ήταν για τους καλύτερους. Οπότε να μην είσαι αυστηρός. Όχι, καλώς ήταν. Δεν είπα. 7,5 για την assist. Όχι 8 πολύ. Ναι, γιατί αν είχε δώσει το πέναλτι θα λέγαμε το πήρε ο νους και την μπαλάρα. Δηλαδή, αν βάλεις 8 στο νους, τι θα βάλεις στο Φούντα. Ο Φούντας, αγαπητέ Νίκο, μέχρι τον γκολ μπορεί και να μην υπήρχε στο γήπεδο κι αυτός, να ήταν άλλο Σαλτσέντο. Ή να υπήρχε κατά διαστήματα ή ξέρεις. Έδινε δεν πράγματα, ήταν τόσο. Έδινε, αλλά επί της ουσίας. Αλλά να σου πω κάτι, όταν χρειάστηκε μπήκε το βάλε. Έχει βάλει 2 γκολ. Έχει βάλει το φάουλ. Έχει βάλει 2 γκολ, ναι. Και μου άρεσε που πήρε την μπάλα και έτρεξε στη σέντρα. Και αυτό δηλαδή δείχνει ότι πάμε μαλάγες τώρα. Ναι. Μα εντάξει, νομίζω ότι ξεκάθαρο ήταν ότι μια ομάδα ήθελε να κερδίσει, φαινόταν. Ναι. Εγώ θα του βάλω 8 του Φούντα, εμένα μου άρεσε. Να το βάλουμε. Και γενικά... Να πάει, βάλε μωρέ 8 του ανθρώπου να πούμε. Πάσχα έρχεται. Και γενικά το τελευταίο δίμηνο ο Φούντας είναι μαύρη μίγα μες στο γάλα. Ναι. Είναι όαση. Και στον Έντι το Σαλσέδο, για να κλείσουμε τη βασική δεκάδα, ένα εξαράκι πολύ, ναι. Επικέστατο, ναι. Επικέστατο. Λοιπόν, από τις αλλαγές. Περιμένουμε πολλά περισσότερα. Στο 60 μπήκε ο Κανελόπουλος. Κάνουμε το λάθος, πρόσεξε τώρα άμα το πω. Κάνουμε το λάθος και κάθε χρόνο στην Ανάσταση, έτσι, που είναι φαντασμαγορικά εδώ, και να έρθετε να δείτε και τη Χερσόνησο. Τώρα κάνω και τη διαφήμιση, γιατί δουλειά μας είναι. Ας πούμε, δεν θα ήταν πολύ καλή φάση να έρθει ο Γιώργος Κανελόπουλος να κάνει Πάσχα στη Χερσόνησο
και να έχει δει και τη βαθμολογία που θα του βάλεις τώρα. Καλός ήταν. Ναι, του έκανε καλό ο Πάγκος. Καλός ήταν. Άλλαξε η ομάδα. Μπήκε στη θέση του Καραχάλιου, ανέβηκε η ομάδα και δημιουργικά. Εντάξει, θα του βάλουμε το οχτάρι του Φούντα τέλος πάντων. Όχι, Αλλά ένα 7,5 το θέλει δικαιωματικά, γιατί και μαχητικότατος ήταν και κάθετα έπαιξε και άμυνα έπαιξε. Πολύ καλός ήταν. Επέστρεψε στα δικά του στα καλά στάνταρ τέλος πάντων. Και εντάξει, για να μην το παίζουμε τώρα και αυθεντίες και λοιπά, γιατί εγώ θέλω να είμαι πάντα και με τον ποδοσφαιριστή και με τον προπονητή, εφόσον δεν είναι ριστική τέλος πάντων και προβληματική και εκνευριστική. Και πάντα προσπαθώ έτσι να μπαίνω στα παπούτσια τους, ας πούμε, με αυτό το λίγο ποδόσφαιρο που μπορεί να γνωρίζω. Είναι λογικό ένας ποδοσφαιριστής να μην είναι συνέχεια στο 90% θα πω, όχι στο 100 και στο 110 της απόδοσης. Στο 100 και στο 110 τον θέλει στους τελικούς και στα Super Derby κλπ. Είναι λογικό ο Κανελόπουλος και ο κάθε Κανελόπουλος και ο κάθε Νους άμα θέλεις και ο κάθε Σαλτσέντο άμα θέλεις και ο κάθε Κόντις άμα θέλεις και ο κάθε Γκέραλτ θα σου πω εγώ. Δηλαδή ακόμα και ο μεγάλος Ευγένιος. Είχε μάτς που δεν ήταν κακό, έτσι όπως και εσύ στη δουλειά σου, όπως και εγώ στη δουλειά μου. Έχω μέρες που θα πάω και θα λέω... Εντάξει, επί Ευγένιο δεν είναι... Τι φοβερός, τι καλά που δούλεψα σήμερα και είχα όρεξη και σηκώθηκα ωραία και έκανα και έδειξα κλπ. Όλοι μας, έτσι. Έτσι είναι απολύτως δικαιολογημένος και ο κάθε αθλητής, πόσο μάλλον αυτοί, που εντάξει είναι υψηλών απαιτήσεων. Κοίταξε, είναι αυτό που λες, αν δεν είναι εριστικός, δηλαδή δεν βλέπεις αδιαφορία, αλλά βλέπεις ότι εντάξει, είναι μια κακή μέρα, είσαι οκ. Το βασικότερο είναι αυτό, να μην βλέπεις αδιαφορία, ρε παιδί μου, να μην βλέπεις ότι σε κοροϊδεύει. Ναι. Έτσι. Οπότε ακόμα και η κριτική που κάναμε στον κάθε Κανελόπουλο προχθές και στον κάθε Σαλτσέντο σήμερα, πάντα είναι με σκοπό τη βελτίωση, ας πούμε, ούτε κακόπιστη είναι. Καλά, προφανώς. Και ένα παραπάνω. Και μακάρι να μας διαψεύδουν. Το έχω αυτό το κόλλημα, ρε παιδί μου, παρακολουθώ, γιατί έχω πολλούς ποδοσφαιριστές που είναι κοντά μου και λέω παραλίγες μέρες, ας πούμε. Και χάρηκα πολύ έτσι που τον είδα που έχουμε διαμέρα γενέθλια και αμέσως του έδωσα ένα τικ παραπάνω, τέλος πάντων, του συγκεκριμένου. Λοιπόν, και ο Αποστολάκης μπήκε στη θέση του Πούγκουρα στο 73. Φοβερός. Οχταράκι. Καλός ήταν ο Αποστολάκης. Πολύ καλός. Εγώ νομίζω ότι ο Αποστολάκης δεν πρέπει να λείπει από την δεκάδα του Όφη. Αφήνει τον Καραχάλιο έξω. Ναι, και τον Κανελόπουλο. Ή τον Ανδρούτσο. Τον Ανδρούτσο δεν τον αφήνεις έξω. Μπορείς να αφήσεις τον Αθανασίου. Και να πάει να παίξει αριστερά. Γιατί κακός ήταν αριστερό μπακ. Στην ΑΕΚ μέσα ήταν απίστευτο. Χάνεις αυτά που σου δίνει στο κέντρο και τα θέλεις. Κατάλαβες. Ναι, αλλά μπορεί να είναι ένα πολύ καλό full back με αυταπάνηση στην άμυνα και με καλά ανεβάσματα. Και με ανεβάσματα, με καλή σέντρα και με σουτ και με κάθετη και απ' όλα. Πάντως μπήκε προχθές και ανέβασε όλη την ομάδα αμέσως. Εκφράζω και μια βούληση που προέρχεται πάντα από το γεγονός του κριτικού στοιχείου, ακαδημίες κλπ. Και μια ομάδα βέβαια πρέπει να έχει τέτοιους ποδοσφαιριστές που θα είναι η στήτη σημαία, τέλος πάντων. Εντάξει, μπορεί να πει στον Αποστολάκη από τώρα σημαία, είναι 20 χρονών το κοπέλι, 22 πόσο είναι. Όχι, κάπου 21 είναι. Κάτω από 21. Αλλά ναι, ένα παραπάνω για αυτό το κριτικό στοιχείο. Πάντως μπήκε, ανέβασε όλη την ομάδα. Δεν βγάζει και την μπάσα πάρτο βάλτο στο 95. Το ψωμί ο Beach Boy που το παίζει διατητής. Ναι. Η Σέκα μπήκε στη θέση του Αλσέδο στο 73 και αυτός. 6,5. Αδιάφορος βασικά. Άοσμος, άχρωμος. Ανάλατος. Ναι. Και ο Μοιραίος, Τιάγκο Ρωμάνο. Και πρόσεξε και χάνει και μεγάλη ευκαιρία. Εντάξει, μπράβο βαθμολογία στο Ρωμάνο, έπαιξε 5 λεπτά ας πούμε. Αλλά χαμηλή βαθμολογία στον Ισέκα για το γεγονός ότι είναι αργός
Ναι, δεν πήγε σε μια φάση που είναι η δουλειά του. Είναι αυτή η φάση, είναι η δουλειά του. Από εκεί τρώει το ψωμί του, από εκεί τρώει το εκεί τώρα παντεσπάρι είσαι center for, βγαίνεις πρώτος στην μπάλα και το βάζεις και τελειώνει το παραμύθι. Έτσι. Δηλαδή... Ξέρεις ότι είναι ο άλλος εκεί και ότι μία από τις επιλογές του είναι να του δώσεις εσύ αυτό πρέπει να του δείξεις που θες την μπάλα. Υποτίθεται ότι είναι και δουλεμένο τώρα αυτά. Ναι. Ναι. Μα είναι από τις κλασικές χινιές που κάνει ένα εξτρέμ σαν τον Νους, ας πούμε, που έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δηλαδή ο Φούντας απ' την άλλη έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά. Θα πάει πιο περισσότερο στο τελείωμα, ας πούμε. Ναι. Παρά στο κόψιμο, τέλος πάντων, ή στη σέντρα. Για το Ρωμάνο... Μακάρι να το βάζει και να του βάζαμε το δεκαράκι και σε έπαιζε 5 λεπτά. Δεν θα κρύψω ότι τ' άκουσε στην Καλά, προφανώς το άκουσε. Αλλά ξαναλέω από όλη την Κρήτη. Ναι, έτσι. Εννοείται. Τώρα μια μέρα μετά, 30 ώρες περίπου μετά. Εντάξει, είναι άδικο τώρα να λες κόψω την μπάλα και... Εντάξει, δεν θα φτάσει εκεί πέρα. Απλά θυμήθηκα τις δηλώσεις του κλπ. Να κρατάμε λίγο χαμηλά την μπάλα στις δηλώσεις. Τις χαρήκαμε τις δηλώσεις. Έχει ομάδα ένα οπαδό μέσα στο γήπεδο κλπ. Είχε μεγάλωσα με τον Όφη και μπράβο του. Ναι. Έτσι. Αλλά να κρατάμε λίγο χαμηλά τις μπάλ και να αφήσουμε λίγο το παδιλίκι όταν είμαστε ποδοσφαιριστές. Μακάρι όλοι οι ποδοσφαιριστές που είναι στον Όφη να είναι και Όφη, τέλος πάντων. Αν και γίνονται εδώ πέρα, δόξα τω Θεώ. Από την αγάπη του κόσμου κυρίως. Και δεν είναι τυχαίο, έτσι, ότι τόσα χρόνια μετά παίχτες σαν το Γκόμεζ ή ή και ακόμα και άλλους που πέρασαν τον Καμπάτα, θα σου πω, και το Μουστακίδη που κάνει αναρτήσεις για τον Άρη, αλλά μόλις ακούσει Όφη γλυκένει, ας πούμε, ο Μπάμπης ο Μουστακίδης. Εδώ παίχτες σαν τον Γαλανόπουλο που δεν είχαν και καμία τρομερή. Ναι, το Γαλανόπουλο, τον Κοροβέση, τον Κωστή, το Στόπερ, το Γιαννούλη. Εντάξει, ο Γιαννούλης πλέον νομίζω μόνιμος. Είναι μόνιμα στο Ηράκλειο, ναι, αλλά θέλω να σου πω ότι εντάξει. Αλλά λίγο κρύο αίμα, νεαρέ Ρωμάνο. Πώς είναι το Διέγκο, ο μπαμπάς? Τιάγκο είναι για αυτός. Θα βγάλω να βγαίνουμε με 2 Τιάγκο στη φανέλα. Ο Τιάγκο αριστερά και ο Τιάγκο δεξιά, να μην ξέρουν ποιος θα φάει την κίτρινη. Τώρα που τον έχουν στο μάτι τον Τιάγκο. Νους. Λοιπόν, αυτά δεν νομίζω. Έχουμε κάτι άλλο για το μάτς? Έχω κάτι. Όχι για το μάτς. Ωραία, το κλείσαμε το μάτς. Πάμε. Τα πάμε για τη διετησία, τα πάμε για τη εισιτήρια. Πάμε τώρα στα... Να πούμε για τον Κόντι. Για τη συνέντευξη. Αμέ. Σου βγάλε κάτι που θες να... Δεν μου φάνηκε πολύ... Εντάξει, οκ, δηλαδή το κομμάτι ότι... εντάξει, καταρχήν εγώ γουστάρω τρελά Βασίλης Κουντή. Καλά, ναι, το συζητάμε. Έτσι, πόσο μάλλον εσύ που είσαι και πιο μπασχετικός από μένα. Ναι, να σκουντής είναι... Αλλά είναι απόλαυση, δηλαδή είναι απόλαυση. Τέλος πάντων, μου άρεσε που είπε ότι ήταν μπασχετικός. Όλες οι τακτικές και οι τεχνικές και τα συστήματα στο ποδόσφαιρο, όλες, πάρα πολλά βγαίνουν από τον μπάσκετ. Μου άρεσε η τύχη που είχε, τον είδανε σε ένα πάρτι. Ναι. Και του κάτσε και του λένε έλα να σε δούμε. Σε ένα παιδικό πάρτι, τέλος πάντων, 13-14 χρονών. Τι άλλο... Τον ήθελε ο Γκέραρτ όταν έπαιζε στον Εθνικό. Μου άρεσε ότι πέρασε από το Σάντος και έχει πάρει πολλά από το Σάντος. Ναι, δεν έδωσε. Είχε ονειρευτεί. Είχε ονειρευτεί το να έρθει να προπονήσει τον Όφη και εγώ τον πιστεύω. Δεν νομίζω ότι είναι σάλιο τώρα. Μου άρεσε πολύ η Νόνη Δούνια. Αυτό δεν το άκουσα. Δεν το πέ, αλλά το θυμάμαι. Μας ακούει η γυναίκα τώρα. Εντάξει. Σε ποια δεν άρεσε η Νόνη Δούνια τώρα?
Πάντως είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μεγάλες παραστάσεις ποδοσφαιρικές, σαν ποδοσφαιριστής κυρίως. Εμένα μου αρέσει ότι έχει αυτοπεποίθηση, ρε παιδί μου. Δηλαδή λέει ότι εγώ θέλω να πετύχω, θα πετύχω. Δηλαδή πιστεύει ότι είναι καλός. Το βλέπεις ότι το βγάζει. Θέλει όμως κάτι ακόμα. Θέλει. Σίγουρα. Αυτά τα νεκρά διαστήματα, αυτά τα κακά ημίχρονα. Ναι. Κάτι θέλει εκεί πέρα. Ναι. Καλά, εντάξει. Μικρός είναι ακόμα άνθρωπος. Εγώ να πω την αλήθεια δεν ήξερα για την περιπέτεια της υγείας του ή μπορεί να μην το θυμόμουν. Εγώ το θυμόμουν. Είχε γίνει σε άλλους. Δεν το θυμόμουν. Το Σίγουρα θα το είχα ακούσει, αλλά το έμφραγμα, έτσι. Ναι, δεν το θυμόμουν καν ότι σταμάτησε το ποδόσφαιρο λόγω εμφράγματος. Το νου σου στα αντικριστά, φίλε Χρήστο Κόντι, δεν σηκώνει πολλά. Και τα γαλακτομπούρεκα εκεί των ανογείων να τα προσέχει. Πάντως γουστάρι που είναι εδώ και φαίνεται. Το λέει κιόλας. Ναι. Αλλά νομίζω ότι φαίνεται κιόλας και δεν πουλάει παπά. Όπως μου άρεσε επίσης αυτό που είπε ότι δεν θα πάω ποτέ να φιλήσω το σήμα της ομάδας. Εντάξει, νομίζω ότι. Και μου άρεσε που δεν του άρεσε, το είπαμε και εδώ. Το ότι τον πήρε στα χέρια. Εντάξει, κοπέλια, χαλαρώστε. Ναι. Ας πάρουμε το κύπελο να τον σηκώσουμε στα χέρια. Εντάξει. Όχι, κέρδισα. Να πάμε. Είναι πολύ ωραία φάση, ρε παιδί μου, μια υποδοχή στο αεροδρόμιο. Έχω βρεθεί όχι σε πολλές, γιατί δεν έχουμε κάνει τις πάρα πολλές. Αλλά είναι γενικώς ωραία η φάση της υποδοχής στο αεροδρόμιο. Ναι, απλά όχι υπερβολές, ναι, συμφωνώ. Ναι, αλλά και μια ολιά. Αυτά. Έχω ένα τελευταίο σχόλιο. Πάμε. Έχουμε περάσει μια μισή ώρα. Μια μισή δεν πειράζει. Θα το κλείσουμε έτσι και αυτού τους που δεν μας αγαπούνε. Πολιτικό. Κλείστε τα όσοι δεν μπορείτε. Έτσι. Επειδή συνάδει τώρα αυτό με τη διατησία που λέγαμε δεν βρέχει μας φτύνουνε, και επειδή έγινε μέγας άλλος με τον ΟΠΕΚΕΠΕ νούμερο 2 την προηγούμενη εβδομάδα, ο ΠΕΚΕΠΕ δυστυχώς δύσμηρε Έλληνα, δύσμηρε μικρομεσαία κυρίως, γιατί σε αυτή την κάστα ανήκουμε και αυτούς, έτσι, με αυτούς ταυτιζόμαστε. Ο ΠΚΠ είναι σαν πώς το κάνουν οι drug dealers που αφήνουν και πιάνει η αστυνομία 2 κιλά και περνάνε τα 100 κιλά. Έτσι είναι ο ΠΚΠ σε σχέση με το Ταμείο Ανάκαμψης. Και επειδή λοιπόν το Ταμείο Ανάκαμψης μιλάμε για 23-28 δις. Έτσι. Και τώρα το σάλος που έγινε με αυτό με τον ΕΠΚΠ είναι άντε κάποια κακουργήματα, περάσαν τα 120.000, δηλαδή. Ναι, και ακούς και τα ποσά τώρα, δηλαδή είναι λίγο. Και λες, έλα μου τώρα, γι' αυτό κάνουν όλη αυτή τη φασαρία τώρα. Έτσι. Και περνάνε από κάτω. Ναι. Φαντάσματα. Και όχι, το χειρότερο ξέρεις ποιο είναι. Δεν πρόκειται να ακουστεί τίποτα για το Ταμείο Ανάκαμψης, το οποίο αντί να διαχυθεί σε χιλιάδες επιχειρήσεων, όπως έγινε σε όλη την Ευρώπη. Το τρώνε οι κλασικοί 5. Το τρώνε 5-10 άτομα, γιατί μπορεί να είναι και 5-10 του τουρισμού, μεγάλο ξενοδόχη κλπ. Έτσι, μια που μιλάμε εδώ για την περιοχή μας. Και αντί να διαχυθεί σε χιλιάδες επιχειρήσεις και να υπάρξει έτσι μια ανάπτυξη ισομερή τέλος πάντων και γενικότερη, δεν πρόκειται να μιλήσουν γιατί μασουλήσανε πολύ από αυτά τα 23 δις του Ταμείου Ανάκαμψης, το οποίο νομίζω τελειώνει τώρα στο τέλος του 26, οι καναλάρχες και οι μιντιάρχες. Μύρο, να σου πω όμως γιατί δεν είναι δικαιολογία πλέον. Την πληροφορία όλη τη βρίσκεις πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή, το τελευταίο ευρώ που φεύγει από το δημόσιο το βρίσκεις πλέον online. Υπάρχει στο διάβια. Υπάρχει στο διάβια. Εγώ συμφωνώ ότι ποιος ασχοληθεί τώρα να μπει στο διάβια, να δει, να μπει, να δει. Να σου πω πώς ήταν η μέρα μου σήμερα. Σύμφωνοι.
που δεν έχουν σταματήσει, ας πούμε. Συμφωνούμε. Αλλά δεν μπορεί να στηρίζεσαι στον καναλάρχη, γιατί ξέρεις ότι ο καναλάρχης που τα έχει πάρει δεν θα τον αναφέρει. Καλώς ή κακώς διαμορφώνεται η κοινή γνώμη. Προφανώς διαμορφώνει, αλλά πλέον δεν μπορεί να είναι αποκλειστική δικαιολογία. Του πληθυσμού, η σκοπηλή πλειοψηφία και που κάποιοι νομίζουν ότι για τις αποχής χτυπάνε το σύστημα ή κάτι κάνουν ή δεν χάνουν τη ραστόνη τους, τέλος πάντων, μια Κυριακή που θα πάνε να ψηφίσουν. Κάποια στιγμή θα πρέπει να ακουστεί αυτή η σιωπηλή πλειοψηφία. Συμφωνούμε. Εννοείται. Αλλά δεν είμαστε στις εποχές των 90 που ήταν ο Οίκος Λαμπράκη που είναι υπέρ... Και ας μην ξεχνάμε ότι ακόμα και με τα social media που όταν αναδείχτηκαν τέλος πάντων και άρχισαν να καθιερώνονται κάποιοι γραφικοί ή ρομαντικοί, αν θέλεις, θεωρούσαμε ότι είναι η δύναμη του κόσμου. Τι μπουγάδα, τι μποτάκι, τι ομάδες αλήθειας, τι υπόγειες και τι τυρόπιτες και 30 cent σχόλια παίζουν και αυτά. Το σχόλιο, ας πούμε, για το Ρουμάνο κόψε του την μπάλα είναι κάτι ανάλογο που συμβαίνει, ξέρω εγώ, στα μεγάλα θέματα και θα μπουν κάποιοι ελεηνοί, τέλος πάντων. Καλά, εδώ τώρα έχεις να αλλάξουν το... Έχεις υπουργούς ίδιους τώρα που να συμπεριφέρονται σαν τρόλ του 30 λεπτού. Μην λέμε ονόματα. Αλλά εντάξει, ο κατέφορος είναι μεγάλος. Ο κατέφορος είναι μεγάλος γενικά. Τα πράγματα γενικότερα είναι δύσκολα. Εγώ είμαι πολύ φοβισμένος για τη φετινή τουριστική σεζόν. Λογικό νομίζω. Της ανόδου των τιμών στα μεταφορικά, κυρίως στα αεροπορικά κλπ. Όχι μόνο αυτό, και σε θέματα ασφάλειας, γιατί δεν νομίζω να υπάρξει θέμα ασφάλειας και δεν νομίζω η Ιρανή, ας πούμε... Δεν θα υπάρξει, αλλά είσαι σε μια γειτονιά που αυτή τη στιγμή καίγεται, δηλαδή ναι. Ούτως ή άλλως επηρεάζει. Αλλά βασικά, δηλαδή, τώρα τι να λέμε, 3 ευρώ 1 κιλό ντομάτες. Παναγία μου σώσει. Ξεχάσουμε και τη χωριάτικη στο τέλος. Πού να ξεκινήσεις. Εντάξει, fuel pass όμως. Fuel pass... Ναι, πάρει 25 ευρώ. Ούτε το μισό μηχανάκι δεν γεμίζω. Άρε, όφι, φέρε μας το κύπελο. Να περάσουμε λίγο καλά, να έχουμε να θυμόμαστε κάτι καλό. Λοιπόν, αυτό ήταν το 7ο επεισόδιο του Off Report. Περιμένουμε τα like, τα subscribe σας και τα σχολεία σας. Κοινοποιήστε, δείξτε μας. Και τα λέμε την ερχόμενη Τρίτη για εσάς. Θα γράψουμε, έτσι, Δευτέρα του Πάσχα, δεν πιστεύω να... Θα γράψουμε Δευτέρα του Πάσχα. Δεν θα γράψουμε. Θα γράψουμε. Κάτι έχουμε να πούμε. Κάτι, θα γράψουμε ένα κοντό. Ας βγει ένα μικρό, να δούμε. Κάτι να κάνουμε. Λοιπόν, εμείς καλή παρέα κάνουμε, ελπίζω και εσείς να περνάτε καλά μαζί μας. Αυτό έχει σημασία. Και πάλι, υγεία στα σπιτικά σας, αγάπη, έτσι. Ευτυχία και ψυχική και πνευματική Ανάσταση. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση σε όλους. Γεια σας. Για το χατήρι σου μιλέ, το δρόμο σου έχω πάρει. Για σέναν ένα τραγουδό, με πίστη και καμάρι. Από παιδί με μάθανε, σε σένα να πιστεύω. Εσύ είσαι ό,τι αγαπώ, στον κόσμο τι λατρεύω.